Έλα ρε Νίκο Παπαδόπουλε, πού είσαι ρε φίλε. Ναι. Πού είσαι ρε φίλε. Ναι. Πού είσαι, έλειπες από την Τζανά της πόλης δύο εβδομάδες, τρεις. Ένα μήνα. Ναι ρε φίλε. Ένα μήνα. Τι γίνεται. Καλά φίλε. Πώς πάμε. Γεια σας παιδιά. Έχεις φέρει ευρωπαϊκό αέρα ρε φίλε. Έχω φέρει, στην καρδιά της Ευρώπης, στην καρδιά των γεγονότων. Εκεί που παίρνονται όλες οι αποφάσεις. Εκεί που χτυπάει ο σφιγμός της Ευρώπης. Εκεί που πια περπατήσει μυρίζει σοκολάτα και βάφλα. Εκεί. Ναι. Εκεί λοιπόν. Και ούτε σοκολάτα για τα μούτρα. Καλά, άστι βάφλα δεν τη βλέπουμε έτσι κι αλλιώς μετά από δύο μέρες. Αλλά μια σοκολάτα, ρε φίλε, δηλαδή εντάξει. Ήτανε... Γεια σου, Βασίλη Λατρεία. Ήτανε λάθος. Χαιρετούμε τους φίλους στο Instagram μετά από καιρό. Είχαμε καιρό να τα πούμε ήτανε από εκεί. Λάθος μου, ξεχάστηκα. Έλα. Δηλαδή. Ήτανε μεγάλη παράληψη. Ναι. Μεγάλη παράληψη που δεν έφεραν η αλήθεια. Ναι. Στο επόμενο ταξίδι. Καλά. Στο επόμενο ταξίδι. Ζήσε μάη μου. Του χρόνου θα παίζει Ευρώπη, ρε φίλε. Σωστό. Σε έγινε, θα σου πει να το πηγαίνει. Ναι. Καλά, εντάξει, ποτέ δεν ξέρει. Αν πέσουμε κανένα χωριό με καμιά Ζύμπρου. Στο Κοπρίβνιτσα. Κοπρίβνιτσα. Βαρντάρ Σκοπίο. Βαρντάρ Σκοπίο και τέτοια, ρε παιδί μου. Βαρντάρ Σκοπίο θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Την άλλη, πώ τη λένε την. Χαιρετούμε το όμορφο Περιστέρι που είναι πάντα μαζί μα. Όχι τη Σκεντερμπέου. Την άλλη την ομάδα στην Αλβανία. Καερά Ταλμάτι, μήπω. Καερά Ταλμάτι. Την τέτοια ρε, την. Αχ, πώς λέγεται, έχει ένα ωραίο περίεργο όνομα. Μια αλβανική ομάδα, όχι Σκετερμπέου. Ξέρω εγώ, Δυναμό Τυράννων. Όχι Δυναμό Τυράννων, μια άλλη ρε, περίμενε. Υπάρχει Δυναμό Τυράννων, κατά λάθος το είπα, κατά τύχη. Αλβανικό πρωτάθλημα. Βαγγέλης ακόμα, ανέστη, όντως. Δεν έγινε κάποια αλλαγή. Λίγο Γιώργος ίσως. Πρωτάθλημα ποδοσφαίρα Αλβανίας, λοιπόν. Καλά τώρα στον Wiki που πήγες, θα βγάλεις άκρη σίγουρα. Τέτοια ρε. Φλαμουρτάρι! Η Φλαμουρτάρι! Έτσι! Φλαμουρτάρι Άρης! Φλαμουρτάρι! Έχει φίλο εδώ πέρα ομάδα. Έχω και άλλο μήνυμα που λέει. Λουφτάρι! Λουφτάρι! Ο φίλος ο Γιώργος. Έχει Δυναμό Τυράννων υπάρχει! Ναι, ρε, καταλάβατε. Δυναμό Τυράννων, βεβαίως. KF Τύρανα. Ναι, άλλοι, άλλοι. Σκουμπίνι Πεκίν. Ναι, Ελμπασάνι έχει. Τέουτα Διραχείου. Σάντα 40. Σάντα Σαράντζα FC. Βλάσνια Σκόδρα. Α, Λάμπρος βέβαια, πήγε η ομάδα εκεί. Ελμπαθάνη. Κάπα Σίγμα Ελμπαθάνη. Κάπα Σίγμα Καστριώτη. Κάπα Σίγμα Μπίλης. Λάτσι. KF Λάτσι. Μπέσα Καβάγε. Δυναμό Τυράννος και Τερμπέου. Σκουμπίνι. Σκουμπίνι Πεκίν. Τύρανα. Τέουτα Διραχείου και Φλαμουτάρι. Ψωμόπουλος λέει πλέον. Βάλτε με λίγο στο κόλπο ρε παιδιά και την μπερδεύομαι. Βοηθήστε με λίγο. Είναι αυτός που έχω καταλάβει παλιά της Βύση. Βοηθήστε με λίγο. Ζήσει, βοήθα λίγο, ρε φίλε. 24 τίτλους έχουμε, αλλά κάτι. Πόσους? Πω, ντροπή. Εσουρού, κρακ. Είναι και εβδομάδα αυτό που παρακολουθούν όλα γιατί έχει πάει ο Ολυμπιακός. Πώς έχει τη λε. Κάθεσε και λε, ακούω όλα τα ραδιόφωνα και εσύ τώρα πετάς τέτοια πράγματα. Πινακοπή. Δεν υιοθετώ. Προσκοπή τη Νίκο λέγομαι δεν υιοθετώ. Αναστασιακό αυτό αύριο. 24 τίτλους έχουν τα Τύρανα. Άκα, λοιπόν. Τι γίνεται, Νίκο Παπαδόπουλε, άλλο για πεστή έχουμε, φίλε. Καλά, παιδιά, είδαμε λίγο διαφορετικό κόσμο. Ναι. Εντάξει. Γευτήκαμε νέες γεύσεις. Όπως. Κάτι ωραία, ρε φίλε, πήγαμε τον Τέλη. Ναι. Εντάξει, γιατί με Τέλη, ρε παιδί μου, δημιουργήθηκε ένα καλό δίδυμο το οποίο έκανε κάποιο όσο δυνατόν ποιοτικά πράγματα. Ρε παιδί μου, μπορούσε. Τέλος πάντων, πήγαμε σε κάτι τύπους ενώ ψάχναμε να βρούμε κάτι πατάτες συγκεκριμένες. Και έχουμε πετύχει. Πριν ξεκινήσει με αυτό, υπάρχει μια ερώτηση από τον φίλο Γιώργο, ο οποίος ρωτάει: η προφορά του Νίκου είναι από την επαρχία της Αλβανίας ή κέντρο Τύρανα. Επαρχία. Ναι. Επαρχία. Βορειοϋπειρώτη δηλαδή. Βορειοϋπειρώτη. Εκεί κοντά. Βορειοϋπειρώτη, ναι. Εκεί κοντά στη Βόρεια Ήπειρο. Εκεί. Λοιπόν. Για πες. Και έχουμε βρει εκεί πέρα στις Βρυξέλλες ένα μαγαζί που λέγεται. Δεν ξέρω πώς προφέρεται. Εμείς. Σαν γνωστοί Έλληνες το διαβάζαμε. Μανεκέν φριτές. Φριτές. Φριτές, ναι. Φριτές. Τι να κάνουμε. Φριτές. Ωραία. Και έχει μέσα δύο παλικαράκια Πακιστανούς, ρε παιδί μου, που σίγουρα το πρωί ψήνουν πράγματα και το βράδυ βάζουν βόμβες. 1100. Τώρα μην είσαι ρετσιστής. Οι οποίοι κάνανε κάτι εξαιρετικά τηγανιτά πραγματάκια. Υπάρχει και το κουμέντσο στο σώμα. Ήταν έθνικ το φαγητό. Ναι, ήταν ψιλοέθνικ, ρε παιδί μου. Ήταν νομίζω. Καριβούρστ, έφαγε τρεφιλέ. Καριβούρστ. Αυτό ρωτώ. Μας τα εξηγήσανε πώς λέγονταν, δεν θυμόμασταν τώρα. Το ένα ήταν γαλοπούλα, μας είπε. Το άλλο ήταν κοτόπουλο. Το άλλο ήταν κάτι άλλο, τέλος πάντων. Εκπληκτικά πράγματα. Γίνανε πράγματα δηλαδή. Γίνανε πράγματα, ναι, εντάξει. Όπως λέγει η Μεγάλη Βάνα. Γιατί υπάρχουν μερικοί ρε παιδί που κάνουν το λάθος και εγώ πήγα σε κάποια φάση να παρασυρθώ. Mm-hmm. Είναι η αλήθεια. Ναι. Αλλά με τράβηξε ο τέλος μου λέει όχι. Να φάμε πράγματα τα οποία θα τρως και εδώ, ας πούμε. Ναι, ρε φίλε, ναι, να σου πω να πας έξω να φας κάτι διαφορετικό. Σε γνωστή, ναι. Αλυσίδα μπέργκερ και όλα αυτά, εντάξει, φάτα ναι. Και εδώ. Okay. Έτσι.
Δοκιμάσου κάτι διαφορετικό. Έφαγες βάφλα κανονική, αυτό είναι το πολύ σημαντικό στοιχείο. Δηλαδή... Είναι όμως διαφορετική από τη δική μας. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι πολύ μεγάλος φαν της βάφλας. Να πω σε αυτό το σημείο. Είναι, δηλαδή, έφαγα δεν μπορώ να πω ότι τρελαίνομαι κιόλας. Έφαγα βάφλα. Βέβαια η κοπελιά που μας την έδωσε. Ναι. Μας έδωσε με κάτι πλαστικά πυρουνάκια και δεν κοβότανε λίγο, ρε παιδί μου. Και καθίσαμε στην πλατεία και την τρώγαμε το χέρι και μας περνούσαν και μας βλέπαν οι Βέλγοι και λέγανε. Αυτές οι ψωμόλισσες, ας πούμε, πόσο καιρό έχουν να φάνε. Είχατε πέσει με τα χέρια, ρε. Βρεούνι. Ναι, αφού δεν τρώγονταν άλλος, ρε Νίκο. Τι τρώγονταν άλλος. Ντροπή. Εντάξει. Μάλιστα. Καλά ήταν, καλά ήταν. Είσαι εδώ πώς περνάτε. Εδώ, φίλε, όλοι ασχολούνται με τον ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Αλήθεια είναι. Πιστεύω ότι αν πέσει βόμβα στην πόλη σήμερα, ατομική, όσο σωθούνε, δεύτερη. Δεν θα τους νοιάζει τίποτα άλλο. Το μόνο που είναι το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Ειλικρινά. Αν πέσει βόμβα, αν πέσει ατομική βόμβα θα έχουμε πρόβλημα, δεν θα μείνει κανένας. Θα είναι δεύτερη είδηση. Η πρώτη πατάτα θα είναι... στο Βέλγιο το εθνικό του φαγητό. Έρχεται εδώ ο φίλος Χρήστος και μας ενημερώνει. Πατάτα. Ωραίος λαός. Ναι. Και επίσης μάλλον είναι... από εκεί θα ήταν και το φριτές, κάπως ναι, έτσι. Φριτές. Επίσης είναι πολύ δεδομένα τα μύδια. Βέβαια. Ωραίο. Έβαλε λίγο λιμονάκι εδώ πάνω από δεν έφαγα. Φοβήθηκε μη δηλητηριαστή, καλέ μου. Όχι, τα τρώω, μ' αρέσουν. Δεν είναι, αλλά είναι πολύ δεμένα. Τα τρώω σε όλε τι εκδοχέ. Δηλαδή, α πούμε και με σάλτσα και με και τηγανιτά και σαχανάκια και τέτοια. Και σαχανάκια, τα όλα. Δεν έχουμε φίλε. Και σε ρύζια και σε ριζότα και τέτοια. Με ριζότα δεν το έχω φάει. Όχι. Okay. Πρώτο φάνε. Πρώτα τι κάνω. Μυδοπίλαφα, πώ τα λένε. Μυδοπίλα. Δεν μ' αρέσει καθόλου το μυδοπίλαφο, να πω την αλήθεια. Και το γαμοπίλαφο. Ναι. Οπότε δηλαδή δοκιμάσαμε από εκεί από κάτι Πακιστανού, αυτό μου λε. Τίμια παιδιά όμως. Δηλαδή θέλαμε να πάμε να τους φίξουμε το χέρι όταν φεύγαμε. Ναι. Αλλά είχαν πολλή δουλειά. Σοκολάτες, φίλε Χρήστο, το ξέρω τι κάνουν με αυτό που έστειλες. Αλλά εδώ στην Άλφος γύρισε και δεν έφερε τίποτα. με λίλα πάουζε τη βγάλαμε από τον δρόμο. Ναι. Εξαιρετικές και οι σοκολάτες τους. Δεν έπεσε η βόμβα, Γιώργο, ε. Ολοκληρώθηκε το trade deadline. Δεν πάει πουθενά. Ο Άντων Ντέβις που θα πάει, δηλαδή. Εκεί θα μείνει. Τέλει φλεβάκι δεν ολοκληρώνεται. Όχι, ρε, σήμερα δεν τελειώνει. Δεν πάει πουθενά. Δεν έχει δει τι γίνεται με Βοζ που κοπανάει όλη την ώρα. Ο Παραπονιάκης μου λέει τέλει φλεβάκι. Γιώργο, ενημέρωσε μας λίγο, ρε φίλε. Πάντως γίνεται τη. Δώσε μας λίγο update. Βλέπω ο Γκασόλ πήγε στους Ράπτορς. Ναι. Έχει πολλές ανταλλαγές. Ο Μύρο τη πήγε στους Bucks. Γιατί λίγα τρίποντα στάρουνε φέτος. Να έρθει και ο Μύρο τη να στάρουνε, ας πούμε, καμιά. Αυτό που με ξεπερνάει λίγο στο NBA είναι ότι τον παίχτη δεν το ρωτάνε. Τεράστια γερά αγόρι μου. Κρακ. Εδώ είμαστε. Του λένε, ρε παιδί μου, του παίχτη αυτό που με ξεπερνάει στο NBA, δεν το ρωτάνε. Του λένε φεύγει, πα εκεί, τελειώσαμε. Όταν το κάνανε ανταλλαγή στο ημίχρονο, ρε. Έπαιζε παιχνίδι και στο ημίχρονο έγινε ανακοινώθηκε η ανταλλαγή του ένα από του Kings. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Μιλάμε δηλαδή για τρέλα. Στο ημίχρονο άλλο έπαιζε. Έπαιζε αγώνα και έγινε ανταλλαγή. Δηλαδή η ημίχρονο Kings τελικό που πήγε, δεν ξέρω. Portland Trail Blazers, δεν ξέρω. Η GM και φαντάζομαι να ανταλλάσσει με την ομάδα που έπαιζε απέναντι αντίπαλο. Όχι, σε άλλη δεν θυμάμαι, δεν ξέρω πού. Η GM εκεί πέρα τι κάνουν τώρα. Τι είναι αυτά, ρε φίλε, τι Γιώργο, σκλαβοπάζαρο είναι. Γιώργο, στείλε ρε φίλε μια ενημέρωση τι γίνεται με το trade deadline ακριβώς, με τον Davis. Να μας πεις τι γίνεται. Γιατί αυτός είναι δεδομένο ότι ήταν να φύγει. Οι Lakers να αποσύρθηκαν. Αφού προσφέρανε. Οι Lakers πήραν μασκάλα, ναι, το ξέρω. Το, και τον ανταλλάξανε με τον το μισό και με Ζούμπατς και πιέναν ακόμα. Ο Ζούμπατς. Και ετοιμάζονται για μέλο. Μέλο το βλέπω στο Παναθηναϊκό του χρόνου. Μια ΑΕΚ, μια Κίνα. Καλά είναι. Στον ΠΑΟΚ, Καρμέλο Άντων. Δύσκολα. Να τον αγοράσει ίσως. Καλή λύση θα ήταν. Τέλος πάντων. Το Μακάμπι Ολυμπιακός που έχει ξεκινήσει την περίοδο στο σκόρ είναι 45-42. Πραγματικά εξαιρετικές. 2 στα 16 τρίποντα Μακάμπι, 1 στα 17 Ολυμπιακός. Πολύ εύστοχες οι δύο ομάδες. Σήμερα καλό βράδυ. Ένα πασχετικό υπερθέαμα. Πραγματικά. Πραγματικά. Μάλιστα. Επειδή έρωτα το πρώτο ημίχρονο. Μιλάμε για πονόματα. Το δεύτερο τώρα έχω λίγο εικόνα, αλλά δεν άλλαξε κάτι από το βλέπω το σκόρ. Okay. Αν τον ήθελα, με άλλο θα αγκαλιαστούν, λέει ο Γιώργος. Τέλος πάντων. Και στους Bucks δεν μπορεί να πάει. Ποιος? Ο Ντέιβις. Θα έπρεπε να ανταλλάξουν ρε φίλοι και αυτοί τώρα να μείνει μόνο ο Γιάννης για να πάει ο Ντέιβις εκεί. Δεν γίνεται όμως. Και έχουν χτυπήσει μια χαρά ομάδα. Ένα καλό σύνολο. Ναι. Γερά, αγόρι μου, ο Μαρκ Γκασόλ πήγε στους Raptors, καλέ μου φίλε. Γιατί ξέρω ότι είσαι φαν του NBA και του στοιχήματος. Κρακ, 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 κρακ. Πήγε Raptors, Γιώργο μου, ναι. Ναι. Μάλιστα, ωραία. Τι θα πούμε σήμερα, Νίκο Παπαδόπουλο, δηλαδή, θα ασχοληθούμε με τον ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Έχεις δει τι έχει γίνει στο ατρόμητο ΣΑΕΚ. Ναι, το έβλεπα. Ο ατρόμητος, όλα... τις τελευταίες εβδομάδες, τρώει τη μια μαχαιριά πίσω από την άλλη. Πρώτα απ' όλα, μιλάμε για ένα παιχνίδι το οποίο έχει 24 λεπτά καθυστέρηση. Αφού είχε το τέτοιο, ρε. Ναι, κάνει κάτι, δεν το διακόπτεις εκείνη τη στιγμή. Τι θα το διακόψεις. Το συνεχίζει μετά. Δηλαδή γύρω στο 55. Δεν ήταν ότι έπεσε. Γύρω στο 55 έγινε το μεταξύ. Διέκοψε το ρεκόρ. Να μην μετράει το χρόνο και συνέχισε το μετά. 24 λεπτά καθυστέρηση. Ναι, ρε. Τι να το έχει αύριο, δηλαδή. Όχι, ρε, αύριο. Πότε. Όταν θα ανάψουν οι προβολείς, βάλε το χρονόμετρο πάλι να τρέχει. Το ίδιο είναι μόλι τώρα, εντάξει. Έλα μόρα τώρα, εντάξει. Potato, potato που λένε οι Ηνωμένε Πολιτείε. Ναι. Το πέντε το τώρα το βλέπω. Το
εντάξει. Απλά διάβασε. Ο άλλος έπεσε τόσο θεαματικά που ο Σιδηρόπουλος ήταν μακριά από τη φάση. Ρε φίλε, να σου πω λίγο κάτι. Είναι ξεκάθαρα εκτός περιοχής. Ο Σιδηρόπουλος που λες και εσύ είναι μακριά από τη φάση. Ναι. Ο επόπτης, ρε φίλε, που είναι μπροστά στη φάση, είναι τυφλός. Ο επόπτης δεν το είδε. Δηλαδή, εγώ να σου πω εδώ ότι ο Σιδηρόπουλος που λες και εσύ ήταν γρήγορη φάση και έμεινε πίσω. Δεν το βλέπει ο επόπτης, θα του πει: όπα, αδερφέ, είναι έξω την περιοχή. Και είναι ξεκάθαρα έξω την περιοχή. Είναι. Τώρα που βλέπω το που έχουμε την εικόνα. Οκ, γρήγορη φάση δεν λέω, αλλά ο Ατρόμητος έχει φάει. Σφαγή πέναλτι στη Λαμία, χάνει. Σφαγή πέναλτι στη Ξάνθη, χάνει. Σήμερα εδώ του δίνεται ένα πέναλτι στο πρώτο ημίχρονο με το χέρι του Χουλτ και χάνει 0-1 από την ΑΕΚ στο κύπελο με πέναλτι έξω την περιοχή. Αυτά όλα έχουν γίνει το τελευταίο μήνα για τον Ατρόμητο. Ωραία είναι. Καλά είναι. Τις τελευταίες εβδομάδες μάλλον, όχι το τελευταίο μήνα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έμεινε στους Pelicans, λέει ο Αντώνιο Ντέιβις, και το καλοκαίρι εξαιτίας των παράλογων απαιτήσεων που είχαν. Α, μάλιστα. Μεγάλο φοβορή Celtics για AD. Γιατί θα φύγει ο Kyrie, ρε φίλε, το καλοκαίρι και θα πάρουμε AD. Αν φύγει ο Kyrie, κάτι γίνεται. Με αυτόν τον ιό, ρε φίλε, τι γίνεται. Ποιον ιό, πολύ φίλο μου, ποιο ιό. Τον ιό τη γρήπη που. Τον ήττα έναν ή ένα που έχει ξαναφανιστεί. Ναι. Δεν είναι κάθε χρόνο, ρε φίλε, πλέον που υπάρχει μια έξαρση σε κάποια φάση. Προσέχουμε δηλαδή. Ένα προσέχουμε λίγο, ναι. Τι να κάνουμε δηλαδή. Ξέρω εγώ να τρώω πορτοκάλια. Τι να σου πω. Παίρνουμε βιταμίνη C. Και αν δούμε κάποιον που έχει θέμα, να τον αποφεύγουμε. Και όποιος έχει θέματα να μην πηγαίνει στη δουλειά. Τι να κάνουμε, παιδιά. Συμπτώματα δηλαδή. Της γρήπης. Απλά μπορεί στην πορεία να εξελιχθεί σε κάτι πιο άσχημο. Ήμουν πριν σε ένα φίλο μου που είχε γρήπη τις τελευταίες μέρες, αλλά είναι καλύτερα. Νίκο, έρχονται δύσκολοι καιροί που θα φέρουν γρήπες. Και η μόνη αντιβίωση θα είναι να κάνει. Προστά στα ερωτικά αυτά τα πετυχημένα. Λοιπόν. Θα πούμε για ΠΑΟΚ, θα πούμε για τον ΠΑΟΚ Ολυμπιακός που έρχεται. Έχουμε να μας πει και ο Νίκος εδώ πέρα για Άρη ό,τι γίνεται. Έτσι κι αλλιώς ο Άρης είπαμε παίζει Δευτέρα. Έχουμε μάστα, ακόμα μέρες. Ναι, έχει δρόμο ακόμα. Να δούμε τι γίνεται και με το trade deadline και τις Vos Bombs που πετάει ο Adrian Wojnarowski. Αλλά μας ενημέρωσε ο Έλληνας Wojnarowski εδώ ο Γιώργος ότι τελείωσε το trade deadline και ο Αντώνιο Ντέιβις δεν πάει πουθενά. Με ποιον δημοσιογράφο Έλληνα θα τον παρομοίαζε στο συγκεκριμένο. Με κανέναν. Με κανέναν. Με κανέναν. Αν τον παρομοίαζε. Με ποιον δηλαδή. Με ποιον να το παρομοιάσω, δηλαδή για πέσει σε μια πιθανή ιδέα. Όχι. Ο Σκοτζιά του φίλου είναι. Είναι Κολοσσιαίος. Είναι σε άλλα πράγματα Κολοσσιαίος. Θανάση Ασπρούλια. Ο Θανάση Ασπρούλια, φίλε, δεν είναι ασκητό στη δημοσιογραφία τώρα πια. Τι ασκεί. Είναι στη FIBA, ασχολείται με το συγγραφικό κυρίως κομμάτι. Πόθηκε εκεί. Ναι, δεν ασχολείται τόσο πολύ με αυτό. Δυνατό. Στο μάτι μου ρελί. Εντάξει, εγώ είμαι αντιδικητικό. Στο μεταξύ, τώρα πέρα την πλάκα, δεν ξέρω παλιά αυτός ο Βοσνιαρόφσκι τι έκανε. Ναι. Αλλά με τα social media τώρα, ναι, ωραία, ναι, με Twitter και Instagram. Κεφαλίδια, δηλαδή πραγματικά κουτουλίδια. Όλο το NBA ασχολείται μαζί του. Δηλαδή το έγραψε, τελείωσε. Είναι ο ορισμός που το γράψαμε ισχύ που λέγανε κάποιοι σε αυτή την πόλη εδώ και πολλά χρόνια. Το γράψαμε ισχύ, τελείωσε. Ναι. Και το κάνανε σημαία. Ο συγκεκριμένος όντως το γράψαμε ισχύ. Ο Βοζ. Τέλος πάντων. Ο Βοζ. Γεια σου, Τζέι. Κρακ, κρακ, κρακ. Έχουμε και Γιώργο εδώ πέρα μαζί. Χαίρομαι που χαιρετιέστε. Συνδέθηκαν και τώρα τα παιδιά. Στουτγκάρδη άρχισε να συνδεθεί, αλλά είναι εδώ. Ή μάλλον όχι, ήταν εδώ, αλλά τώρα έστειλε την καλησπέρα της. Γεια σου, Δημήτρη. Εδώ είμαστε. Ο Βος δεν είναι δημοσιογράφος, είναι κολλητός των agents. Καλά, ρε φίλε Γιώργο, για να τα βγάζει όλα αυτά, προφανώς και είναι κολλητός των agents, εννοείται. Και μια αλλά το θέμα είναι ότι ό,τι λέει ισχύει. Τον agent κολλητός. Ακριβώς. Λοιπόν, στοίχημα.gr είναι μαζί μας. Ναι, ναι. Η Στοίχημαν καθημερινά με τις καλύτερες στοιχηματικές επιλογές. Η Στοίχημαν καθημερινά με μια πολύ μεγάλη γκάμα επιλογών για να στοιχηματίσετε. Έχει επιστρέψει και το σερί, αν θυμάστε καλά, από το Μουντιάλ που είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι μια εφαρμογή. Μια προσφορά της Στοίχημαν που είναι ξανά στη διάθεση του κόσμου. Η Στοίχημαν λοιπόν είναι μαζί μας σε αυτό το 2ωρο. Πάμε στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο να πούμε περισσότερα. Του Ολυμπιακού δηλαδή είναι. Ματιαγμένο το παιδί ήταν σε αυτό το παιχνίδι. Γλιστρούσε από εδώ, έπεφτε από εκεί. Κατά τώρα δεν έφυγε τόσο τότε. Στο τρίτο γκολ τη Λαμία, στο πρώτο γκολ τη Λαμία. Στο πρώτο ρεφίλ είχε γλιστρήσει. Και εκπληκτικό ο τερματοφύλακα του Ατρομήτου στο πέναλ τη σημερινού Τσάικ. Πέφτει έτσι, κοιτά, πέφτει έτσι και η μπάλα περνάει μέσα στα χέρια του. Εντάξει. Συμβαίνουν. Γιατί δεν έπαιζε ο βασικό τη του Ατρομήτου, δεν θυμάμαι ποιο είναι τώρα. Φωνάζουν φίλε και ευηδησία όλοι μεγάλοι. Ωραία. Κατά καιρού μια ο ένα, μια ο άλλο, μια ο παράλληλο και ο Ατρόμητο. Οι σφαγές που έχει φάει τις τελευταίες 2-3 εβδομάδες είναι μνημειώδεις. Αν αυτές τις σφαγές έτρωγε ο ΠΑΟΚ, ωραία, το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός θα γινόταν την Κυριακή. Έτσι, αν τις έτρωγε η ΑΕΚ ή ο Ολυμπιακός θα γινόταν επίσης τεράστιο πανηγύρι. Τι έχει να γίνει και την Κυριακή.
Και είναι το συλλαλητήριο, θα γίνει κανονικά. Όχι, όχι, όχι. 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 Υπερίσχυε στο ντέρμπι. Υπερίσχυε η λογική, θα πω εγώ. Και δεν θα γίνει την κυλική. Λογική, λέει ο συνάδελφο. Ναι, ρε φίλε. Ήταν λίγο. Θα ήταν με πολύ κίνδυνη και με το συλλαλητήριο. Πιστεύω ότι την Κυριακή η Τούμπα θα είναι τέτοιο. Πώς το βλέπεις? Κάτι ντοκιμαντέρ που βλέπουμε. Τώρα το είδες. Έχει και ένα άλλο. Άσε με το κοιμάσαι. Έχει και ένα άλλο με τον Μπουρούσης. Ναι, μπορούσα, αλλά δεν το πρόλαβα. Ακούς. Πιστεύω ότι η Τούμπα είναι. Πώς βλέπεις κάτι ντοκιμαντέρ που έχει, ρε παιδί μου, το μεγάλο το δείχτη και βγαίνει από μέσα από, από την τράτα και έχει μέσα ψάρια πολλά. Κάπως έτσι ήταν με το δείχτη, πιστεύω, την Κυριακή μετά από όσα γίνανε πέρσι. Είχα μια κουβέντα με συναδέλφους πριν το απόγευμα. Αυτές είναι ωραίες κουβέντες. Και λέγαμε, ρε παιδί μου, ερωτήθηκα για το τι μπορεί να γίνει την Κυριακή, τι περιμένω. Ωραία, και είπα ότι μετά το περσινό Καραγκιοζηλίκη του Ολυμπιακού πιστεύω ότι δεν έχει παραπάνω από αυτό, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τι να κάνει φέτος, ας πούμε. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι το παιχνίδι θα ξεκινήσει κανονικά. Ναι, ρε παιδί μου, οκ. Okay. Δηλαδή, μετά το περσινό για μένα είναι, ρε παιδί μου. Πρώτον, top Καραγκιοζηλίκη. Τι παραπάνω να γίνει. Θεωρώ ότι ο ΠΑΟΚ σαν οργανισμό είναι πολύ υποψιασμένο φέτος. Καλά, και πέρσι ψιασμένο. Πολύ περισσότερο. Ναι. Πολύ περισσότερο. Ναι. Νομίζω θα πάμε καθαρά αγωνιστικά αυτή τη φορά. Αν πάμε καθαρά αγωνιστικά, φίλε, νομίζω ότι πάω εύκολα δύσκολο το παιχνίδι θα το πάρει. Εγώ δεν τρώω από τον Ολυμπιακό των τελευταίων εβδομάδων. Είναι αρκετά καλό ο Ολυμπιακό. Ναι, οκ. Okay. Με ποιον είναι αρκετά καλό. Άλλο τον ντέρμπι, βέβαια. Με ποιον είναι αρκετά καλό. Όχι σε ένα ντέρμπι. Αν όντω μπορεί να ανταπεξέλθει και να πιάσει την ίδια απόδοση και σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Έτσι, μπράβο. Μέση Τούμπα. Εντάξει, αλλά αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακό παίζει πολύ καλό ποδόσφαιρο. Δεν συμφωνώ. Πολύ... Έχοντα τον δει στα τελευταία του 2-3 παιχνίδια. Σε πολύ καλή κατάσταση. Δεν συμφωνώ. Εντάξει, Γενικό. Ο καθένα την άποψή του έχει. Δεν συμφωνώ. Okay. Εγώ βλέπω μια ισοπαλία στο ματς Κυριακής, να σου πω την αλήθεια. Καθαρά και ουδέτερα. Ο Ολυμπιακός έχει στα δικά μάτια ένα καλό φεγγάρι αγωνιστικά. Εντάξει, άσε τις ομάδες που μας αντιμετωπίζει. Okay. Ο ΠΑΟΚ έχει την έδρα του. Και του Παπάλη θα είναι Καζάνη και κουλουπού κουλουπού και το Πασαλιμάνι. Νομίζω ότι θα πάει κάπου στην ισοπαλία. Νομίζω ότι δεν μοιράζεται την κοινωνία. Γιατί ο ΠΑΟΚ. Μιλάς με την ευχή σου. Βέβαια και ισοπαλία για τον ΠΑΟΚ καλή είναι. Η ευχή μου, αν είχα ευχή. Άκουσε με λίγο στον άλφη. Αν είχα ευχή. Θα ήθελα να κερδίσει ο Ολυμπιακός. Πες το. Αν είχα ευχή. Ναι, πες το. Πες το, ρε φίλε. Έτσι, μπράβο. Αν είχα ευχή. Ναι. Επειδή όμως δεν ασχολούμαι. Μου έδωσε τρεις παίχτες. Δεν με απασχολεί. Και μπορώ να παίξω, να έχω ομάδα. Δεν με απασχολεί και ιδιαίτερα. Δεν μου έδωσε τρεις παίχτες. Δεν με εκδεύεσαι. Του άφησε ελεύθερου. Του άφησε ελεύθερου και ήρθαν στον έλφη. Τι είπα εγώ και πάλι σήμερα, ρε. Χθες τα είπα αυτά, αλλά σήμερα να σκέβασα. Τι είπε. Καλά, εντάξει, το εκπληκτικό βέβαια πέρα από όλα τα άλλα. Εντάξει, αυτά που είπε δεν έχουν βάση. Αλλά το πιο ωραίο απ' όλα είναι που είπε ότι ο Τζανακάκης πληρώνεται από τον Ολυμπιακό. Ρε, να σε ρωτήσω λίγο. Τι λόγο έχει με τον Άριο Κούγια. Δεν ξέρω, έχει τρέλα. Μάλλον τον κερδίσει με το μήνυμα που του τηλεκαρυπίδη μετά το Λάρι Άρη. Ο Τζανακάκης δηλαδή έχει έρθει στον Άρη το 2016. Έχει εξαντλήσει το πρώτο του συμβόλαιο, έχει ανανεώσει το περασμένο καλοκαίρι. Γιατί να το πει αυτό το γνωστό και κορυφαίος ποινικολόγος της χώρας, Νίκο. Με αυτή τη λογική, ρε φίλε, να σου πω κάτι. Και ο Παντελίδης και ο Τόνσο που ήρθαν την Τρίπολη πληρώνονται την Τρίπολη. Α, οκ. Okay. Καλά, εντάξει, φίλε, υπάρχουν και ομάδες και υπάρχουν και παίχτες που παίζουν μπάσκετ. Είναι σε μια ομάδα και παίρνουν από μια άλλη που του χρωστάει λεφτά. Γνωστά είναι αυτά, εντάξει. Δεν αλλάζει αυτό. Γίνεται, οκ. Okay. Αλλά γιατί να το πει. Υπάρχουν ομάδες με ποια αφορμή. Υπάρχουν ομάδες που πληρώνουν δύο προπονητές. Ναι, ο κορυφαίος ποινικολόγος της χώρας, έτσι. Ναι. Δεν νομίζω ότι εδώ υπάρχει κάποια αμφισβήτηση. Έτσι. Εξαιρετικό στη δουλειά του, σωστά. Ναι, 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 ναι. Να πει κάτι τέτοιο. Ναι. Τι ξέρει ο Ιαπωνέζος που δεν ξέρουμε εμείς, ρε φίλε. Εγώ το μόνο που έχω να πω ναι. Είναι ότι δεν χρειάζεται στον Άρη να ασχολούνται. Όσο ασχολείς, αξία δίνεις. Καλά, ρε φίλε, να σου πω λίγο κάτι. Αξία δίνεις. Άμα ακούγονται χοντρά, δεν θα κάνεις. Δεν θα απαντήσεις. Μια μαλακή δεν θα απαντήσω. Που είχε πει και ο άνθρωπος. Πλάκα, πλαμπέλε! Δηλαδή, δεν θα κάνεις, δεν θα απαντήσεις. Λοιπόν. Πώς θα γίνει. Ασχολείσαι, φίλε. Εντάξει. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος και να αξιολογεί με τι πρέπει να ασχολείται και με τι δεν πρέπει να ασχολείται. Τι κάνεις, Πανούλη. Με τις συγκεκριμένες δηλώσεις δεν πρέπει να ασχολείται. Εντάξει. Μάλιστα. 63-61, Μακάμπι Ολυμπιακός. Τον δείχνει 0-5 και έχει βάλει δύο τρίποτα τώρα που το μάτς είναι στα να μην πω τι. Φίλε, πάντα χτυπάει στα κρίσιμα σημεία. Είναι κρίσιμο παιχνίδι για τον Ολυμπιακό αυτό. Δεν το έδωσε. Όπα, ναι. Ναι, γιατί γενικά η διαιτησία παίζει λίγο Μακάμπι στο παιχνίδι. Λίγο, έτσι πολύ. Ράιαν. Λίγο, 80-20. Μάλιστα. Κάτι μεγάλο όμω έχει αυτό ο Νικόπατο που θα ήθελε να έρθει αυτό το παλικάρι πάρω έτσι με τον νόμο του. Νιώθω γρήπη. Νιώθει. Νίκο, σου είπα, έρχονται δύσκολοι κύριοι φίλοι που θα φέρουν γρήπε. Αν είσαι ένα εξαρισμό λίγο ριζάτσα, ανοιχτό. Ανοιχτό είναι, ρε. Από τον ήπια μου. Θα αρρωστήσω, πεθαίνω.
Μήπως κόλλησες, φίλε, από την παρουσία στο εξωτερικό. Μήπως αρρώστησες ευρισκόμενος στα εξωτερικά. Ο Κάναντι λέει ίσως τελευταίο μας την Κυριακή. Έχει αγανακτήσει ο άνθρωπος, φίλε, εντάξει. Δεν φύγει ποτέ, να ξέρει. Έχει αγανακτήσει. Παιδιά, αν ο Κάναντι φύγει από τον Άρη, να ακούτε και στον Άρη. Από τον Άρη, βασικά, να ακούτε και στον Άρη. Γιατί δεν έχει προποντιό ο Άρης, ρε φίλε. Το καλοκαίρι, αν θέλετε, μπορείτε να κάνουμε δουλειά λίγο. Κάτσε ρε, εσύ, εδώ κάναμε ολόκληρη αλλαγή του σκηνικού το καλοκαίρι. Πριν λίγο καιρό, ο Παντελίδης, η ομάδα να τη φτιάξει από εδώ, από εκεί. Καλός Έλληνας προποντής και όλα αυτά, και τώρα μου λες άμα φύγει ο Κάναντι. Καλός Έλληνας προποντής. Αυστριακός είναι. Ο Κάναντι είναι καλύτερος προποντής. Αυστριακός είναι. Ναι. Νταμίρ. Νταμίρ Κάναντι. Αδερφέ, άσε το. Ο Κάναντι είναι πολύ καλύτερος προποντής και δεν ξέρω εγώ τι. Την ίδια πίεση έχει ο Κάναντι στον Ατρόμητο, την ίδια πίεση έχει στον Χιάρη. Καλά, εντάξει, στον Άρη πίεση. Τι συζητάμε τώρα, εντάξει. Στον Ατρόμητο είναι 600 άτομα. Αυτό σου λέω. Τι πίεση έχει εκεί. Ο Πανς Γιάννα πιο πολύ πίεση έχει από τον Ατρόμητο. Ξέρω, ο Παντελής τελευταία παιχνίδια δείχνει ότι διαχειρίζεται την πίεση επιτέλους. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό που θέλετε να φάτε, Νίκο Παδόπουλο, δεν ξεχνάω εγώ. Ποιο. Και εγώ και οι φίλοι του Άρη. Αυτό που τώρα δεν πάω, το Άρη θέλει να φάει. Θυμάμαι, ξεχάσω εγώ τα στοχευμένα δημοσιεύματα. 3,5 ο Καρυπίδης φεύγει. 5,5 μένει. Ωραία. Έγινε. Πάμε στον επόμενο φίλο. Αφού με ρωτάει ένα γνωστό μου, λέει, όταν θα γράψει κάτι, λέει, γιατί γράφει εκτός από του. Λέω, γιατί γράφω για τον Άρη. Γιατί στον Άρη. Γιατί γράφει, αναμένεται. Ναι, αναμένεται. Γιατί γράφω για τον Άρη. Γιατί στον Άρη δεν μπορεί να θεωρήσει τίποτα σίγουρο. Τίποτα. Ναι. Εντάξει. Okay. Για το Πάκο Ολυμπιακός λέγαμε, ρε φίλε, και μετά με πήγε στα άλλα. Σολδάνο. Γιατί έφερε για το κούκκι εκεί πέρα. Σολδάνο, εγώ σου είπα, είμαι με το Χ. Αφού δεν είναι κακός παίκτης, ο Σολδάνο. Καλώς. Εγώ είμαι με το Χ. Και σε συμφέρει το Χ. Ρε, εννοείται, το Χ μια χαρά αποτέλεσμα. Εσύ παίζει για δύο αποτελέσματα. Άλλος δεν μπορεί να παίξει για δύο αποτελέσματα. Ο άλλος παίζει με ένα. Αυτό είναι αλήθεια. Έρχεται να γίνει εύχομαι να ανοιχτεί. Έρχεται να γίνει καμιά ατσέντα για να κερδίσει ο Ολυμπιακός. Εντάξει, φίλε, είμαστε πρόγραμμα γι' αυτό. Και να πάει στους τρεις η διαφορά. Και τι. Και τι θα γίνει μετά, ρε φίλε, να πάει στους τρεις δηλαδή. Παίζεται το πρωτάθλημα. Μεγαλώνει πίεση. Μεγαλώνει πίεση. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Άμα θες να πάρεις πρωτάθλημα, πρέπει να ζεις με την πίεση. Σωστό, τι να κάνουμε. Σωστό. Έτσι είναι. Και όπως είχε πει και μια ψυχή φέτος στον Άρη. Δεν ξέρω καμιά ομάδα που να το έχει πάρει μόνο με νίκες. Και όπως έχει πει και ο Γιώργος Δελιζής φέτος στον Άρη, πολύ σωστά και εύστοχα, όποιος δεν μπορεί την πίεση, πάει σπίτι του. Αλήθεια αυτό. Σπανούλος το βάζει γι' αυτό και αντίο η Μακάμπη. Και δες πώς μπαίνει, ρε, η μπάλα, ρε φίλε. Δεν υπάρχει, ρε, εσύ, δεν υπάρχει. Πόσο χρόνο είναι αυτό. Σπανούλης 36. 63-64, έχει 3 στα 8 τρίποντα. Ζητάει μπάλα. Μέχρι πριν τα 3 στα 8 είχε 0 στα 5. Και δες τώρα εδώ η μπάλα που σε θέλει, κρακ, πάρ' την αμέσα. Αυτό είναι και πιο Ολυμπιακός, έχει ακόμα δρόμο. Και πιο μαρτυρικός είναι ο τρόπος. 15 δευτερόλεπτα έχει ακόμα. Ρέτο, ναι. Ο Βίσπαν. Ναι, ναι. Τρομερό. Αν κερδίσει σήμερα ο Ολυμπιακός, μένει ζωντανός για τετράδα, γιατί είχε κακίτα την προηγούμενη εβδομάδα την Μπαρτσελόνα και έχασε και διαφορά. Έχουμε 14 δευτερόλεπτα έχει ακόμα βέβαια. Μέχρι και δύο επιθέσεις γίνονται. Μάλιστα. Ωραία, το βλέπουμε, το παρακολουθούμε. Ματσάρα γίνεται εκεί. Πώς λέγεται εκείνος ο προπονητής του Προμηθέα, ρε. Μάκης Γιατράς. Γιατράς, ρε φίλε. Και keep the rhythm, και keep the rhythm. Όχι, control the rhythm. Control the rhythm, control the rhythm. Κολοκύδια τούμπανα. Μιχάλη! Ας πήγε να πάρει μεγάλο διπλό κότς. Γιατράς είναι πολύ καλός προπονητής. Πολύ καλός. Και έχει πολύ καλή ομάδα. Αποδείχτηκε στο μας μου. Ο Προμηθέας. Στο μας μου τον Πάο, ρε φίλε, κέρδισε η πολύ καλύτερη ομάδα. Τι συζητάμε τώρα. Στον επόμενο φίλο, καλησπέρα. Καθόλου δεν πάμε στον επόμενο φίλο. Ναι, φιλέ. Ομάδα με υπερδιπλάσιο μπάτζετ, πιο αθλητική, πιο νεανική. Ναι. Κέρδισε δικαιώματα 23 πόντους. Τι συζητάμε τώρα. Μάλιστα. Τι να αναλύσουμε περαιτέρω. Δεν είναι κάθε μέρα πασχαλιά. Η ΑΕΚ θα λέγε στα ίδια στην άλλη. Η ΑΕΚ με τριπλάσιο μπάτζετ. Πολύ πιο ποιοτική. Αλήθεια είναι αυτό. Διάβαζα, έκλεισε ένα παιχνίδι το καλοκαίρι από τώρα και μου κάνει εντύπωση. Τι ξέρω αν τον έκλεισε. Κι εγώ έτσι διάβασα. Ναι. Okay. Το παλικάρι πάνω ποιο είναι στη μεσαία. Συνάδελφός μας, αλλά ποιος. Κάτι σε όπουλο θέλει να το επίθετο. Αλλά... όχι, ψέματα. Αβραμίδης, Στέφανος Αβραμίδης. Στέφανος Αβραμίδης, μάλιστα. Ναι. Κάτσε τον τελευταίο επίθεση τώρα με κάποιο Ολυμπιακό κορυφόν διαγωνία. Λοιπόν, πάμε στη Μενόρα Μιβτάκη Μαρένα. Έλα, Νίκο Παπαδόπουλε. Καλησπέρα. Μίλα λοιπόν. Λοιπόν, επίθεση για τη Μακάμπη, κάτσε να δούμε. Φίλε, 63, τι ματσάρα, τι σπάνουλη είναι αυτό. Λέω, όχι, την πάει όλη την επίθεση. Αλλαγέ, switch everything ο David Blatt. Βρίσκει χώρο ο Wilbekin. Το βάλε. Και έχει 4,5 για επίθεση Ολυμπιακό. Το βάλε. Switch everything ο Ολυμπιακό, το βάλε ο Wilbekin. Μπροστά στον. Του πάνω, νομίζω. Τώρα, ρε φίλε, εδώ πέρα έπαιξε άμυνα. Το βάλε, α τι να κάνουμε. Την έπαιξε την άμυνα, δεν έπαιξε. Πήγε εκεί, κλείστηκε, πήγε στην γωνία, χέρια είχε πάνω του, το βάλε. Πεχτάρα. Ο Wilbekin. Τι ωραίο γήπεδο, ρε φίλε. Και πάντα γεμάτο. Πάντα γεμάτο. Έμπειροι παίχτες Ευρωλίγκα. Ναι.
λένε ότι τα δύο γήπεδα τα οποία έχουν μεγαλύτερη φασαρία και είναι της πολύ δύσκολο. Τη Αλγύρης είναι τελευταία. Να. Τα δύο γήπεδα λοιπόν λένε που έχει τρομερή φασαρία και είναι πολύ δύσκολο για τον αντίπαλο. Το ΆΚΑ. Είναι το ΆΚΑ και το πρώην Γιάν Τελιάου, Νόκια Αρίνα, τώρα λέγεται κάπως με Νόρα Μιβτά Κιν, κάπως έτσι. Χαζίνοι ξένοι που δίνουν ονόματα χωρικών στα γήπεδα. Ναι, στο μεταξύ το γήπεδο αυτό. Και παίρνουν λεφτάκια. Έτσι, και δεν μα πάνε να αλλάξουμε το όνομα ενός γηπέδου. Δεν νομίζω ότι είχαμε και μια πρόταση. Το ψάξαμε για να γίνει, Νίκο μου. Μακάρι να έρθει ένας κολοσσός. Μακάρι να έρθει ένας τεράστιος κολοσσός. Ναι. Και να πει τον Άρη, θα σου δώσω 20 εκατομμύρια για τα επόμενα 4 χρόνια. Αυτό δεν είναι αργορικός. Άλλη λέξη. Με 3 αλφα. Άιντε βρε. Πες εκεί πέρα που κάνεις τα κονέ τώρα με την Κίνα, ρε φίλε, αυτή την εταιρεία με τα. Πώς τα λένε, Γουανζού. Τις τηλεοράσεις High Sense, πώς λέγονται. Αυτοί που είναι και στο Μουντιάλ και παντού. Samsung. Και UEFA και τα High Sense, έτσι λέγονται. High Sense. Ναι. Κινέζικες νομίζω είναι. High Sense Arena. Πού έχεις τον άνθρωπο εκεί πέρα που κάνει τα κονέ. Τον πρόεδρα. Θοδωρά. Ναι. Θοδωρά. Το φτιάξει αυτό. Πρόεδρε. Λοιπόν, τελευταία επίθεση 3,5 δευτερόλεπτα. Κορυφώνει διαγωνία. Νέο time out λοιπόν από τον Γιάννη Φερόπουλο. Για να δούμε λοιπόν. Είδε την πεντάδα και παίρνει νέο time out από τον Πρόεδρε. Ετοιμάζεται για βασικό τη Δευτέρα. Ναι, ετοιμό. Ο Φέτφα. Μαθαίνω στι προπονήσει πέρα. Μαθαίνω, ναι. Πετάει ο Φέτφα. Τα πηγαίνει εξαιρετικά, ναι. Αυτά θέλω. Τα πηγαίνει εξαιρετικά. Αυτά μου αρέσουν. Και τη Δευτέρα δεν μπορεί. Θα κάνει κοντού. Και τρίτη βράδυ, Παπαδοπλέ. Εσύ δεν ήσουν από την Πέμπτη, έλεγε ότι πετάει. Ο Φέτφα, ρε φίλε, να σου πει. Έγινε φίλε, να είσαι καλά. Πάμε στο μάτι. Το μάτι είναι ψιλοριακό τη Δευτέρα για τον Αστέρα, Γιατί είναι χαμηλά. Ναι. Τώρα μετά από 2-3 στραβές που έκανε. Κάτσε, όχι, πόσο χαμηλά είναι. Αλλά και στον Απόλλωνα Σμίθων. Βέβαια, ναι, γιατί ο Τσαλάν πήγε και του αναμόρφωσε. Ο Ασούμε. Ο Αστέρας, φίλε, φέτος είναι πολύ περίεργη ομάδα. Του έκασαν τον Τσαλάν, ρε φίλε, όλα τα εύκολα. Ο Αστέρας είναι στην 10η θέση με 21 βαθμούς. Έχει 4 βαθμούς από τη θέση του Μπαράζο, μου συνάδελφε. Για τον Όφη σήμερα που βγήκε το. Πω, τι έγινε, κύριε φίλε. Το Φιρμάνι. Τι έγινε, κύριε φίλε. Για τον Μάσμαν Ιγυνιακό. Για τον Ιγυνιακό έχουν κάνει τρομερή εντύπωση. Δηλαδή είναι πραγματικά απίστευτο. Τι έγινε, και η θέση του Όφη είναι, λέει, θα μιλήσουμε όταν πρέπει. Το ερευνητικό λέει πρόκειται για τον αγώνα. Πες λίγο ακριβώς τι έχει γίνει. Ναι, λέει πρόκειται για το παιχνίδι πρωταθλήματος με τον Ιγυνιακό που έγινε στις 12 Νοεμβρίου του 2017. Δηλαδή στο πρωτάθλημα που συμμετείχε και ο Άρης, έτσι. Ναι. Λοιπόν, και στο οποίο ο Όφη επικράτησε 6-0 αφού προηγήθηκε 4-0 στο πρώτο ημίχρονο. Ο Όφη κλήθηκε σε απολογία από την Επιτροπή Διοντολογίας ΕΠΟ με το εν λόγω κατηγορητήριο, καθώς τη σχετική έρευνα προέκυψε ότι ο τότε πρόεδρος του Όφη Φώτης Τσάλος είχε έρθει σε συμφωνία με τον πρόεδρο του Ιγυνιακού Γιάννη Νιώπα. Και μέσω αυτού με τους παίχτες Βασίλη Λιόλιο, Θανάση Τόλιο και Παναγιώτη Γιαζιτζόγλου με τον Τόλιο, όχι ερετροπή δηλαδή, ώστε να χάσει ο Ιγυνιακός στο μάτς με διαφορά 3 γκολ. Το ερευνητικό τμήμα της Επιτροπής Διοντολογίας ηγείται τόσο για τον Όφη όσο για τον Ιγυνιακό τις ποινές. Υποβιβασμού 2 αφαίρεσης 6 βαθμών από το πρωτάθλημα που θα δικαιούται να μετέχει και 3 πρόστιμο 3.105.000 ευρώ. Η υπόφαση αναμένεται να βγει σε αρχές του επόμενου μήνα. Ερευνήτρια εισηγείται ακόμη την επιβολή των εξής ποινών. Στον πρώην πρόεδρο του Όφη Φώτη Τσάλο και μέλος του εμπορικού τμήματος Γιώργο Πυρουνάκης, την ισόβια απαγόρευση ενασχόληση με τον ποδόσφαιρο και πρόστιμο 230.000 ευρώ έκαστος. Ανάλογη ποινή εισηγείται και για τον πρόεδρο του Κοινιακού Γιάννη Νιώπα και τους ποδοσφαιριστές ομάδας Βασίλη Λιόλιο, Θανάση Τόλιο και Παναγιώτη Γιαζιτζόγλου. Και απαγόρευση εισόδου φόρου ζωή στου αγωνιστικού χώρου για τρει ποδοσφαιριστέ. Επίσης, όπως αναφέρει το Δίκη Sports, έγκυρο πάντα blogspot.gr, σε έγγραφο της Ελλάς προς την Εισαγγελία Πρωτοδικών Θεσσαλονίκης, αναφέρεται για τον ποδοσφαιρικό αγώνα μεταξύ των ομάδων ΠΑΕΦΠΕ Γενιακός, προέκυψαν σοβαρές αποχρώσεις ενδείξεις τέλεσης αξιόπινων πράξεων που προβλέπονται στο άρθρο 132 του νόμου 2725/1999. Δωροδοκία, δωροληψία και αλλαγή αποτελέσματος. Τους είχε κατηγορήσει τότε, θυμάμαι την υπόθεση, ότι ο πρόεδρος του Όφη είχε πληρώσει τα εισιτήρια για το αεροπλάνο και να κατέβουν κάτω. Α, τώρα που το λες, κάτι μου λέει αυτό το story. Όντως. Ξυπνάει λίγο. Ναι, κάτι μου λέει αυτό το story. Ρε φίλε. Τώρα αυτά στην Ελλάδα. Αυτά τώρα, ρε παιδί μου, είναι κακίες, είναι ψέματα. Εντάξει, και η αλήθεια θα λάμψει στο τέλος. Δηλαδή. Όπως έλαμψε για τον Αχιλέα Μπέο και τον Γιάννη Κομπότη, ας πούμε, που αθώθηκαν τα παιδιά και δεν είχαν κάνει τίποτα. Η Μακάμπι νίκησε στον Ολυμπιακό. 65-64. Εντάξει, ο Σφαιρόπουλος έδωσε απαντήσεις απέναντι στην πρώην ομάδα του. Λοιπόν. Τρέξει τι απαντήσεις. Βλέπω τώρα τι προσκρίθηκε το μάτς στο τέλος. Player of the game, ποιο. Κανονικά πρέπει να βρει πάνω. Τα Rick Black.
Τρία τρίποντα βάλω σπανούλη στο τέλος. Δεν το πήρε ο Ολυμπιακός. Έβαλε το καλάθι ο Γουίλμπεκιν. Αυτή η διαφήμιση γνωστή σοκολάτα. Τι γίνεται στην άλλη πάνω. Δεν την έχω δει. Μόνο social media έχω δει που την κράζουνε. Οπα. Όχι την κράζουνε, που συζητιέται. Ναι. Διαφήμιση που συζητιέται πάει να πει ότι είναι καλή. Εγώ βάλω για μένα. Α πούμε δεν υπάρχει αρνητική θετική διαφήμιση. Υπάρχει μόνο διαφήμιση. Τελείωσε ρε. Άμα συζητιέται, η δουλειά τη έγινε. Εντάξει. Αγκάλια όλε τι γεύσει αγάπη. Act for love. Μάλιστα. Να βάζουμε κι εμεί μία μαζί. Να κάνουμε hashtag Act for love. Act for love, ναι, θέλω. Ψήνεσαι. Ψήνουμε, ναι. Τελειώσαμε. Ψήνουμε, ναι. Τελειώσαμε. Άστε. Εδώ πέρα. Να σου πω λίγο κάτι, φίλε. Κάθε χρόνο. Ωραία. Η συγκεκριμένη σοκολάτα έχει συνδυαστεί με τον Άγιο Βαλεντίνο. Σωστά. Ναι, σωστά. Φέτος το πάνε λίγο διαφορετικά, ρε φίλε, άνθρωποι. Εντάξει. Νέα καμπάνια. Όταν είστε ερωτευμένοι. Είστε ερωτευμένοι όλο το χρόνο. Έλα ρε Παπαδόπουλε τώρα, άσε μας ερθάνω ασκητή να πούμε. Και όταν αγαπάτε, ναι. Αγαπάτε όλο το χρόνο. Όχι μόνο στις 14 του Φλεβάρι. Που γιορτάσατε σε χωροπλαστία και τα ανθοπολία. Έλα ρε Παπαδόπουλε τώρα. Εντάξει, ξέρω εγώ. Άσε μας τώρα. Γιατί τι θα κάνεις, θα πάρεις δώρο. Θα εξηγηθείς. Δεν είμαστε καθόλου φαν κανένας από τους δύο. Για την ακρίβεια, κοροϊδεύουμε κιόλας. Εγώ ένα πράγμα μου ζητήθηκε. Ένα πράγμα θα κάνω, δεν είναι τίποτα. Θα πας ένα κόκκινο τριαντάφυλλο. Όχι. Ένα κουτί από το καλά, και αυτό μπορεί. Εντάξει, ρε φίλε, είναι ωραίο. Δηλαδή, είναι για τον ζαχαροπλάσιο, θα το πω, λες. Εγώ, και λες, ναι. Θα πάω να πάρω ένα κουτί. Θα πάρω, ρε φίλε. Ωραία, και ένα τριαντάφυλλο. Ένα θα πάρω. Ναι, άλλοι παίρνουν και δώρα κανονικά. Εντάξει. Εγώ εξηγήθηκα δώρα από το Βέλγιο. Γι' αυτό δεν είδαμε σοκολάτα εμείς, κατάλαβες, γι' αυτό μείναμε έτσι εμείς. Εμείς συγκριθήκαμε δώρα από το Βέλγιο από τώρα. Την λίλα πάουζα τη βγάλαμε κατά. Και την άλλη εβδομάδα ζητήθηκε κουτί από γνωστό μαγαζί με ντόνατ στην πόλη. Αυτό. Λέει δεν θέλω τίποτα άλλο. Άρα δηλαδή και σε ζαχαροπλαστείο. Θα μου πάρει τώρα αυτό το κουτί. Πολύ ωραία. Και σε ζαχαροπλαστείο λοιπόν. Αυτό και σε τέτοιο. Θα τη το έπαιρνα έτσι κι αλλιώ. Act for love. Εντάξει. Ναι. Τι είπε. Act for love. Εγώ άλλο άξω στην αρχή. Όχι ρε. Απογγίζει από F. Κατάλαβε. Ζητήθηκε κουτί. Έχει ζητήθει το καιρό. Λέει πάρε το μου τότε. Εντάξει το πάρω τότε. Τελειώσαμε. Ναι. Θα βγω κι εγώ φελημένο όμω. Δεν έχω φάει ακόμα από εκεί. Να φας, ωραία φας είναι. Ναι, δεν έχω φάει ακόμα. Αν σου αρέσει. Γουστάρω. Το ντόνατ και η Αμερικανιά γενικότερα είναι ωραία. Ένας συνάδελφος της μάνας μου. Ναι. Έχει εργοστάσιο. Mm-hmm. Και μαγαζιά στην Κύπρο που φτιάχνουν μόνο ντόνατ. Okay. Τίποτα άλλο. Φοβερά. Και είχε έρθει μια φορά στη Θεσσαλονίκη και μας έφερε ένα κουτί χύμα όλα τα ντόνατ μέσα. Δεν μπορώ να πω ότι ξετρελαίνομαι. Μ' αρέσουν πάρα, πάρα πολύ. Δεν μ' αρέσουν εννοείται. Ωραία. Απλά. Ρε φίλε, είναι το υποσυνείδητο. Εμένα αυτό το πράγμα, όπως και να είναι, δεν παράγει σοκολάτες από πάνω, γλάσσα, κόντρα γλάσσα, μπουένο, δεν ξέρω εγώ τι. Πάντα ρε φίλε μου θυμίζει το κλασικό εκείνο ηλιοκαμένο πράγμα της παραλίας, ρε φίλε. Δεν αλλάζει εκείνο. Κατάλαβες. Που είναι στο πλαστικό δηλαδή, το κουτί. Μου έχει μείνει ρε παιδί μου υποσυνείδητα, το οποίο όταν ήμουν μικρός, δηλαδή δεν υπήρχε πρέπει να περάσει και να μην λησάξω στους δικούς μου για να πάρουμε. Ωραία. Αλλά πραγματικά, ό,τι και να γίνεται, ό,τι και να έχει από πάνω, αυτό μου θυμίζει, ρε φίλε. Αυτό μου ήρθε στο μυαλό. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έχασε ο Ολυμπιακός από τη Μακάμπη. Είπαμε λίγα πραγματάκια και για το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και για ό,τι άλλα είναι να πούμε. Έχουμε να πούμε κι άλλα την επόμενη ώρα. Δεύτερη ώρα μαζί μας φυσικά είναι η stoihiman.gr. Είπαμε οι καλύτερες αποδόσεις στην αγορά. Πολύ μεγάλη γκάμα στοιχηματικών επιλογών. Ρε φίλε, άνοιξε λίγο στοίχημα σήμερα. Έχει ψωμάκι πάλι. Α, έχει και τέτοιο ρεσί. Πριν πάμε στο break. Και το κανάλι του Προέδρου έχει πάλι. Τώρα ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Ξεχαστήκαμε, φίλοι, κοιμηθήκαμε. Τι είναι, Μπέτζ Βαλένθια, δεν είναι. Βαλένθια, Μπέτζ Βαλένθια, τι είναι, τέλος πάντων. Στη Σέρια, στο 68, Λάτσιο Έμπολι 1-0. Με πέναλτι το είδα πριν. Ναι. Ουνοτζέρο. Στην Γαλλία, Ροντέ Σαμπλή 2-1 για τον Ασυνάλ και Λαϊκή. Κύπελο Γαλλία ημίχρονο, Γκινκάπ Λιόν 0-1. Για το Copa del Rey ημίχρονο Μπέτις Βαλένθια 1-0. Βεβαίως. Αυτά δεν έχει τίποτα άλλο βλέπω. Εκτός αν έχει πριν τίποτα έτσι άξιο να φοράς. Κάτσε να δω για κάποιο φίλο που τώρα συντονίστηκε ενδεχομένως. Για το Κύπελλο Ελλάδος θυμίζω είχαμε Εργοτέλειας Αστέρας 0-1 με goal offside η ομάδα της Τρίπολης που υποδέχεται τον Άρη την ερχόμενη Δευτέρα. Τον αξιόμαχο Εργοτέλει. Mm-hmm. Ατρόμητο ΣΑΕΚ 0-1 με πέναλτι μούφα τη ΣΑΕΚ. Γενικότερα η διαιτησία σήμερα ήταν τρομερή και στα δύο παιχνίδια. Χθες ο Ολυμπιακός προηγήθηκε με γκολ που μπάλα βγήκε όλοι έξω. Καλά είναι, καλά είναι. Καλά είναι, όλα πάνε καλά και εσείς μετά λέτε γιατί να φέρουμε ξένους διαιτητές. Λοιπόν. Φίλε μου, αυτά που γίνεται και στο ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Βαρ. Εντάξει, ένας ήταν, ρε φίλε. Ναι. Αυτός Ισπανός θα δούμε. Πολύ καρτάκια σε αυτό τι είναι. Και αυτός που και ο Δανός ήταν υποδείχθηκε πολύ καρτάκια, αλλά μόνο μία πλευρά δεν είναι κάρτες. Μόνο. Τέλος πάντων. Αυτός είναι καλό επέδου, ρε φίλε, οκ. Okay. Πώς θα γίνει εκείνο που ήταν στο τελικό κυπέλλον, τον είχαμε πάντα, ρε φίλε. Και ας αποσύρθηκε, δεν με πειράζει. Ποιος ήταν εκείνος. Μπορμπαλάν, Ισπανός. Μπορμπαλάν. Ήταν καταπληκτικός. Καταπληκτικός. Εντάξει, οι περισσότεροι φέτος καλοί ήταν. Οι περισσότεροι ξένοι που ήρθανε.
ήταν στο ύψος των περιστάσεων. Μόνο αυτό ήταν λίγο περίεργο. Και σαν στο ΑΕΚ Ολυμπιακό νομίζω δεν ήταν πολύ καλό εκείνο. Τέλος πάντων, οκ. Okay. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο δεύτερη ώρα εδώ στο Λίμπερο. Η Βέτης κάνει το 2-0 στο. Πώς λέγεται η έδρα της, στο Βιγιαμαρίν. Στον Μπενίτο Βιγιαμαρίν. Μπενίτο Βιγιαμαρίν. Γκολ μετράει μετά από το βίντεο assistant referee Νίκο Παπαδόπουλο. Απευθείας εκτέλεση corner. Γόρι έχει πεθάρα. Χουακίν. Πεχτάρα. Κολοπεχτάρα. Κολοπεχτάρα. Ενέρεφιλ. Και παρότι έχει γίνει 35, πόσο είμαι. Ο τύπος που σουτάρει βολές για την Μπαρτσελόνα έχει τρίχει στο στήθος του. Και πού είναι, ρε φίλε, το κακό σε αυτό. Συνήθως αυτοί όλοι ξερισμένοι. Φίλε, εδώ είναι μπάσκετ, δεν είναι η δική σας όλη με τα τριμαρισμένα τα μουσάκια και τα φρύδια τα βγαλμένα. Εγώ δεν έχω ξερίσει. Εγώ δεν έχω ξερίσει ποτέ το στήθος μου. Δεν παίζεις μπάλα γι' αυτό. Και να έπαιζα θα το έκανα, φίλε, γιατί θεωρώ ότι αυτό που τα κάνω είναι τίκες. Και τώρα είσαι υπερβολικός. Όχι, εντάξει, δεν είναι. Αλλά πάει και έρχεται. Λοιπόν, 2-0 λοιπόν η Μπέτις. Απευθείας εκτέλεση κόρνερ του Χωακίν. Δεν το είδε ούτε υπόψη ούτε διαιτητή σε πρώτη φάση. Βάλαν το VAR. Βάλαν λοιπόν το VAR, πήγε στο VAR ο διαιτητής, το είδε και μέτρησε τον γκολ κανονικά. Ούτε να μαλώνουμε, ούτε να τσιρίζουμε, ούτε τίποτα. Έτσι. Απλά πράγματα. Ή όπως είπε ο Παδόπουλος πριν βγούμε στον αέρα που βγάζει VAR και λέω, ποιος το βάλει, ο VAR. Ο VAR, ναι. Ο VAR ούχας. Λοιπόν, Μπαλαντέρ, δεύτερη ώρα της εκπομπής. Στην μεσαία οθόνη παίζει το Real Betis Valencia 2-0 με την πλάτη. Από την ανοιχτή τηλεόραση, το Open Beyond, να τα λέμε αυτά. Open Beyond, ναι, βεβαίως. Πάνω θα σας έδειχνε και κλασικό και ανοίξατε λίγο τα μάτια σας. Πάνω παίζει το Tatouage, το σημερινό συμμετάδοση του συναδέλφου και φίλου. Όχι, όχι. Όχι. Δεν ήρθε στο επίπεδο ακόμα στην υπεκτή να το βάζω για μετάδοση. Βάζει λίγο του πιο παλιού. Τα πιο βίσματα. Τα πιο βίσματα. Ναι, αλλά να προωθούμε λίγο γενικότερα, να ξέρετε να προωθούμε και τα νέα παιδιά, έτσι. Μην τα έχουμε μόνο στην τρεχάλα. Εντάξει, τα νέα παιδιά είναι για τρεχάλα, ρε φίλε. Εντάξει. Έτσι πάει. Η νέα παιδιά είναι παιδιά, άλλοι 30 φτάσανε, ρε φίλε. Νέα παιδιά. Ναι, εντάξει, στο χώρο νέα παιδιά είναι. Νέα παιδιά. Πώς αυτό το πράγμα δηλαδή που θα περάσει μια δεκαετία και θα είμαστε νέα παιδιά. Έτσι πάει, ρε φίλε. Τι να κάνουμε, κάνει υπομονή. Νέα παιδιά. Μακάρι, φίλε, εμείς να μην συμπεριφερόμαστε στην γενιά που θα έρθει μετά από εμάς. Όπως συμπεριφέρεται μερίδα των παλιών. Όχι όλοι παλιών. Μερίδα των παλιών. Μας συμπεριφέρεται, σταμάτα. Δεν έχουμε περάσει τα χειρότερα. Εμείς είμαστε τυχεροί γιατί έχουμε πέσει σε καλές περιπτώσεις. Σχετικά. Ναι, υπάρχουν και στιγμές, ρε παιδί μου, που θες να πούμε να. Πάντα σε μια δουλειά, Νίκο Παπαδόπουλο, θα υπάρχουν διαφωνίες. Τι να κάνουμε. Θα μπορεί να υπάρχουν νεύρα, εκνευρισμοί και όλα αυτά. Μέσα στο πρόγραμμα είναι αυτά. Okay. Το θέμα είναι να υπάρχει γενικότερη κατανόηση. Όπως το θέτω σωστά εγώ, α πούμε, και έχει συμφωνήσει μια φορά ο Νίκος. Επειδή έχουμε, ρε παιδί μου, από πάνω μας δύο πολύ έμπειρους, πολύ καλούς, αλλά πολύ ιδιαίτερους ανθρώπους. Από ένα σημείο και μετά πρέπει να αποκτάς ανοσία έτσι είναι, σε κάποια πράγματα για να μην σε πειράζουν. Σε όλες τις δουλειές είναι έτσι. Λοιπόν, όπως συνεργάζονται άνθρωποι, θα υπάρχουν διαφωνίες. Τι να κάνουμε. 100%. Εδώ όμως κολλητούσε τη διαφωνία, δεν θα διαφωνήσει τη δουλειά. Τι να κάνουμε. Έτσι πάει. Σωστό και αυτό είναι, αδελφέ. Τα λες ωραία, μάγκες. Ναι, μα. Μάγκες τρόπος που σκέφτεσαι. Σε παρακαλώ, ρε φίλε. Λοιπόν, μέχρι και τις 12 θα πάμε παρέα. FM και τα μηνύματά σας στο 54526. Μοναδικός τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή. Τι είπαμε τώρα, φίλε. Για πάω, τι έχουμε, φίλε, ενώ ψήφι Ολυμπιακού. Sold out σε δύο ώρες. Το sold out έγινε σήμερα διαδικτυακά μέσα σε δύο ώρες. Διαδικτυακά? Ναι, ρε. Δεν βγάλω, τι να βγάλω στα εκδοτήρια, γιατί να γίνει στο εκδοτήριο πέρα. Τζάμπα δουλειά στα εκδοτήρια. Μαχαίρια και όπλα και τέτοια. Τι, δικό μου. Τι να γίνει. Όχι δικό μου. Τα χάσα, φίλε, κοίταξε. Επειδή ο Πάκο έχει αυτά τα. Πόσο αριθμό διαρκέ είχε φέτος, 17-18, δεν θυμάμαι πόσο έφτασε το νούμερο. Σκέψου λοιπόν ότι βγαίνουν ακόμα λιγότερα εισιτήρια για τα παιχνίδια. Δεν λέω να πει ότι βγαίνουν, ξέρω εγώ, 20.000 μεμονωμένα εισιτήρια που να πει ότι είναι μεγάλο νούμερο. Είναι καμιά δεκαριά χιλιάδες που βγαίνουν τα μεμονωμένα. Οπότε. Και σαν δύο παιχνίδια που αντιλαμβάνεσαι όλοι τι παίζετε, βγαίνουν μέσω διαδικτύου. Και με τη Chelsea νομίζω είχε γίνει ένα άλογο που ήταν μόνο στο διαδίκτυο. Κάνω λάθος. Νομίζω και με τη Chelsea ήταν έτσι. Οπότε εντάξει, είναι φυσιολογικό να βγαίνουν μόνο το διαδίκτυο. Και αυτό που έγινε ήταν το αναμενόμενο. Έτσι, και με τους φίλους που έχουν διαρκείας και με τα διάφορα εισιτήρια τα οποία πηγαίνουν σε χορηγούς και όλα αυτά και σε προσφορές και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Ο αριθμός που μένει για τα εκδοτήρια, να το πω έτσι, δεν είναι και πολύ μεγάλος. Οπότε διατίθεται μέσω διαδικτύου και τελειώνει από εκεί η δουλειά. Εντάξει, ο ΠΑΟΚ αφήνει πίσω το μάζο τον Πανιόνιο, όπως για να το κάνουμε. Έτσι, και ο Ολυμπιακός αφήνει πίσω το μάζο τη Λαμία. Γενικότερα ήταν υποχρέωση και για τους δύο τα μεσοβδόματα αυτά παιχνίδια και ο τρόπος που τα αντιμετώπισαν. Ο ΠΑΟΚ δεν ήταν κακός. Δύο λάθη πλήρωσε και έχασε με 2-1. Για όποιον δεν είδε χθες το παιχνίδι με τον Πανιόνιο στη Νέα Σμύρνη. Δύο ατομικά λάθη ουσιαστικά και από εκεί έχασε με 2-1. Δεν ήταν ούτε κακός. Πάντα στη λογική ότι έπαιζε μια εντελώς καινούργια ενδεκάδα
με 10 παίχτες που παίζαν πρώτη φορά μαζί, 11 πάνω παίχτες που παίζαν πρώτη φορά μαζί, και πολλούς καινούργιους μέσα σε αυτούς. Αλλά είναι παιχνίδι το οποίο και ο ένας και ο άλλος νομίζω ότι έβγαλε την υποχρέωση, ξεκούρασε παίκτες και το μυαλό όλων είναι εκεί. Την Κυριακή στην Τούμπα. Συνεχίζω πάω την προετοιμασία του. Κάποιο θέμα σοβαρό δεν υπάρχει. Το καλό είναι ότι παίρνουν ανάσα κάποιοι παίχτες που το είχαν ανάγκη. Ο Βιερίνη, ο Μάτος, ο Κρέσπο, ο Βαρέλα, όλοι αυτοί που δεν παίξανε στη Νέα Σμύρνη. Και νομίζω κατά την άλλη και είναι ο Ολυμπιακός με τη Λαμία που είχε πολλές αλλαγές και πολλά καινούργια πρόσωπα. Και οι ερυθρόλευκοι το μυαλό τους το έχουν εκεί, στο μάτς της Κυριακής. Γι' αυτό ξεκούρασαν και πάρα πολλούς παίχτες στο χθεσινό παιχνίδι του κυπέλλου. Το γεγονός ότι και οι δύο παίζανε με βατές ομάδες, δεν είχαν ένα ντέρμπι, ας πούμε, να έχει ξέρω εγώ ΑΕΚ ΠΑΟΚ στο κύπελο ή ατρόμητος ΠΑΟΚ, να το πω έτσι, μπορεί να ήταν πολύ πιο δύσκολο μάτς. Κάτι ανάλογο για τον Ολυμπιακό. Νομίζω ότι τους επέτρεψε να κάνουν τις αλλαγές που θέλανε και να δώσουν τις ανάσες μάλλον εκεί που θέλανε. Αυτά είναι τα του ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. 3-0 το κάνει η Μπέτση στην Κωνσταντινούπολη. Πάει να κλειδώσει την παρουσία του στο τελικό. Λοιπόν, τι πάει, κλειδώσει, ρε φίλε. Κάτσε, ρε φίλε, μα γίνει 3-2 μέχρι το τέλος. Τι πάει. 60 είμαστε. Δεν στρίβουν οι άλλοι, Ελληνικό. Όντως. Παρακολουθείς Βαλένθια. Νυχτερίδες. Η Μπέτση είναι. Καλή ομάδα είναι. Καλή ομάδα. Δεν είναι μόνο καλή ομάδα, παίζει καλό ποδόσφαιρο φέτος. Είναι καλή ομάδα. Καλή είναι. Ο Ολιβέιρα. Δεν είναι, ρε φίλε. 2-0 είναι, ρε φίλε. Στην εντεκάδα. Μας δείχνει τον. Το πανηγυρισμό από τον κόλπο. Το λίμπερο. Για πες. Αποκλειστικό το είχαμε. Και χθες το επαναφέρω με τη City. Που έλαβα το Everton City, βλέπω ένα replay και λέω 0-2 η City και τελικά ήταν 0-1. Για πες. Τι πήγα να πω και με έκοψες. Ολιβέιρα, καλώς. Ολιβέιρα, λέει, διαβάζω, έτοιμος για δεκάδα. Έτοιμος είναι, έτοιμος είναι. Ποιοτικός παίκτης πολύ. Πιανού είναι κολλητός. Μπρούνο Γκάμα. Αδελφικός κολλητός. Μιλάμε δηλαδή σαν να λέμε, ρε παιδί μου. Κόλος και βρακή. Ναι. Ναι, από πολύ μικρή ηλικία. Δεν είναι ο Μπρούνο Γκάμα. Άλλο. Έχεις ένα Πορτογάλο τώρα, δεν θυμάμαι, ρε φίλε. Έλα. Αφού στροφάρεις, βάλε Δευτέρα. Με τον Πέτρο Μαρτίνς, του Ολυμπιακού, του προπονητή. Αδελφική σχέση με τον Πέτρο Μαρτίνς. Πού να ξέρω, ρε φίλε. Με τον Ούγκο Σούδ. Ούγκο Σόουζα, ρε φίλε, τι είναι, Αργεντίνος δεν είναι. Ούγκο Σόουζα είναι Πορτογάλος. Α, Πορτογάλος είναι, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω ότι είναι Πορτογάλος. Καλησπέρα, συνάδελφε. Καλώς όρισες στην εκπομπή. Δεν το ξέρω. Μαζί θα πάμε μέχρι και 12. Κολλητός, ρε φίλε, ο ένας με τον άλλον. Κουμπάρι οι άλλοι. Εντάξει, τι να κάνουμε, ρε φίλε. Κουμπάρι, βεβαίως. Δεν έχει κουμπάρος προπονητής με παίχτη του Άρη. Αυτά, αλήθεια είναι. Έτσι είναι. Τα είχε γράψει η Άρη εσείς περασμένο Σεπτέμβριο. Κάποια αμφισβητούσαν, αλλά είναι αλήθεια. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Κουμπαριές υπάρχουν, κολλητοί υπάρχουν. Φιλαράκια. Ναι, εντάξει. Καλά. Ο Νέτο τι κάνει. Χρόνια πολλά στον Τάξη Νέτο που έχει σήμερα γενέθλια. Δεν παίζει πια. Όχι, ρε, αφού αποσύρθηκε πέρυσι τον Μάιο. Είναι κάτι στον Άρη τώρα ή όχι. Όχι, 38 χρονών έγινε. Ναι. Νετάρα. Εντάξει. Είναι και στη Βραζιλία κιόλας. Περιμένει και το δεύτερο παιδί. Ναι. Λοιπόν, να τη Δάφνη. Mm-hmm. Να είναι καλά, σε να μην επιστρέφει. Όπως ενημερώθηκα. Μάλιστα. Είναι μόνιμα εδώ δηλαδή. Είναι μόνιμα εδώ, απλά την έχει πέσει τώρα καναδίμονο στην Βραζίου. Αλλά θα επιστρέψει σε κανένα μήνα. Μάλιστα. Θα δραστηριοποιηθεί στον χώρο του ποδοσφαίρου, όχι, θα μου πει, θα γίνει σύμβουλο επιχειρήσεων. Καλά. Εγώ θα τον ήθελα τον Έτσι Σονάρη, αλλά να κάνει κάτι που πλάνα είναι. Ναι. Να κάνει. Να κάνει κάτι. Όπως και το Χαριστία τον θέλει μόλις Σονάρη και που είναι πολύ πιθανό να το δούμε και του χρόνου. Αλλά να κάνει κάτι. Να το θέμα. Το έχουμε πει, φίλε, το έχουμε γράψει. Το πέταξε τώρα έτσι. Το έχουμε γράψει, συνάδελφε. Δεν είναι ότι ο Χαριστία είναι πολύ πιθανό του χρόνου να είναι στην ομάδα. Ω αθλητικό διευθυντή. Αθλητικό διευθυντή έχει. Κωνσταντίνος Διαμαντόπουλος. Ως team manager. Όχι, και το Καρυπίδης θέλει να του δώσει το κομμάτι των ακαδημιών. Υπεύθυνο ακαδημιών δηλαδή. Ναι. Καλό. Ναι, και ενδεχομένως αν θέλει και ο ίδιος ο Χαριστές και κάποιο άλλο πόσο στην ομάδα. Γιατί εντάξει, ο Χαριστές ό,τι και να είναι μια προσωπικότητα. Προφανώς και είναι. Εντάξει, πρωταθλητής της Ευρώπης έχει παίξει. Δεν είναι ότι έχει παίξει και σε τίποτα τέτοιο. Στον Άγιαξ έχει παίξει. Στη Βέρντερ έχει παίξει. Εντάξει. Συμφωνούμε. Χθεσινό δεν τον λες. Στο Αμβούργο έχει παίξει. Από τη στιγμή που αν και ο ίδιος έχει αυτή τη διάθεση. Ναι, το θέλει. Αλλά θέλει επειδή μου. Νομίζω ότι πρέπει να βρεθεί μια φόρμουλα συνεργασίας. Με τις κατάλληλες ηθίκες το θέλει. Ναι, οκ. Okay. Αν λοιπόν θέλει η νύφη και ο γαμπρός Νίκο Παπαδόπουλε, τι φρενάχει ο πεθερός. Yeah. Νομίζω ότι αν. Καλά, τα λε, συνάδελφε, είναι σωστή του ποδητή. Ναι, γιατί πολλές φορές είναι και τέτοιο ρε φίλε. Μπορεί ο άλλος να μην ψήνεται, μπορεί να θέλει κάτι άλλο. Το πρόσωπο, το σημαντικό, α πούμε, σε αυτή την περίπτωση που είναι ο Χαριστέας, γι' αυτό το λέω. Μάλιστα, 65-8 Μπαρτσελόνα, Αλγύρης, Νίκο Παπαδόπουλε. 2-0 η Μπέτις με την Βαλένθια στο 64. Σε ένα κατάμεστο Μπενίτο Βιγιαμαρίν. Ρε, εσύ αυτό είναι το Μπενίτο Βιγιαμαρίν ή παίρνει σε κανένα άλλο γήπεδο.
πάντα έτσι, ήταν τόσο μεγάλο και τόσο. Το καινούριο. Είναι σύγχρονο, μου φαίνεται. Α, να μπράβο. Α, να μπράβο. Και το παλιό πριν είναι Βεγεμαρίνη, το λέγανε. Μήπω το λέγανε Βαγέκα. Το Βαγέκα είναι τρέχει Βεγεκάνο. Ξεκίνησα μία σειρά, Νίκο Παπαδόπουλο, στο Netflix. Που, λέγεται, που είναι για τη Sunderland, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Sunderland για πάντα, κάπως έτσι είναι το σύνδημά του αυτό. Sunderland Forever. Ναι. Η οποία είναι σειρά ντοκιμαντέρ. Κάπως έτσι. Και είναι όλη του η χρονιά γυρισμένη. Είναι η χρονιά. Προσπαθώ να θυμηθώ αν ήταν στη Champions, επειδή δεν θυμάμαι αν ανέβηκαν εκείνη τη χρονιά. Δηλαδή πρόπερση. Έπαιζε πέρσι η Sunderland στην Premier League. Δεν θυμάμαι να ανέβηκαν, είχαν ξεκινήσει πολύ χάλια. Πάντω, τέταρτο επεισόδιο μετά, ξέρετε, δεν την έχω δει όλη για να δω αν ανεβαίνει στο τέλος ή όχι. Απλά μου έκανε εντύπωση το πώς όλη τη χρονιά γυριζόταν ντοκιμαντέρ και τώρα σου μιλάω να έρχονται κάτι χαστούκια, ειδικά στο ξεκίνημα, και να είναι μετά με τον πρόεδρο ο καμεραμάν και να μιλάει, να εξηγεί ο πρόεδρος και τέτοια. Μπορεί να είναι και στην Ελλάδα αυτά, θεωρώ. Ναι. Δύσκολα. Το έκανε ο Πάοκ πέρσι με τον κύπελο. Δύσκολα. Αλλά το έκανε σε ένα mini movie 30 λεπτά, όχι ολόκληρη σειρά στο Netflix ντοκιμαντέρ. Πέρσι ο Πάκο έκανε κάτι πολύ ωραίο με το κύπελο. Από την αρχή. Με πλάνα, αντιδράσεις, κουβέντες και όλα αυτά. Αυτά πρέπει να γίνονται. Ναι, φυσικά και πρέπει να γίνονται. Είναι ωραία. Ναι. Είναι ωραία, είναι δυνατά. Γενικά νομίζω είναι το επόμενο trend αυτό, να ξέρεις. Με ιστορίες μέσα από τις ομάδες. Βέβαια, εντάξει, δεν μιλάμε τώρα ιστορίες, ξέρω εγώ, από τον Ατρόμητο που έχει σήμερα από την ΑΕΚ. Εννοούμε για ομάδες που έχουν μεγάλες επιτυχίες. Τα site μπορεί να το κάνουν αυτό, νομίζω. Δηλαδή, ας πούμε. Εγώ είχα μια. Μιλάμε τώρα για υλικοτεχνικό, υλικοτεχνική από το μεγάλο. Εγώ είχα μια ιδέα, ας πούμε, για το About Art. Ναι. Χρήσαν Θεάν ακού. Ξέχασα να την πω. Δεν πρέπει, είναι δημόσια. Και για τον Πάκο, ας πούμε, κάνει κάτι αντίστοιχο. Φάκελοι. Και να πιάνει, ρε παιδί μου, παλιέ δικέ γεγονότα του παρελθόντος και να κάνει αναδρομή με παλιού παράγοντε. Δηλαδή, το Αλέξο τα... Βαχελά. Το φάκελοι. Ναι, φάκελοι. Αθλητική φάκελοι. Κυτρινόμαυρη φάκελοι. Ασπρόμαυρη φάκελοι. Κατάλαβε. Και τι λέτε, να ψάξουμε μια φάση με τον Batman, ξέρω εγώ τότε. Ναι, μια φάση, ας πούμε, με το Σκόρδα στον Άρη. Τι μία. Ναι, είμαι το. 500 φάσεις μπορεί να θυμηθεί. Είμαι τον Τζαρούχα, ας πούμε. Ναι. Όχι τον Αλέξη. Το Καραμπέρι. Καλώς ήλιο και ζητάω. Όχι το Χρήστο. Όχι το Χρήστο. Κατάλαβε. Τέτοια πράγματα. Για να μαθαίνουν οι νέοι και να θυμούνται οι παλιοί. Και ίσως να βγουν και στο φως της δημοσιότητας πράγματα που δεν είναι γνωστά μέχρι σήμερα. Ναι. Παλιές ανέκδοτες ιστορίες. Ρετρό δηλαδή. Ρετρό, εντάξει. Αλλά όχι τόσο ρετρό. Ρετρό είναι να πεις ότι κέρδισε ο Πάο και ένα 0 την ΑΕΚ το 1984. Okay. Ναι. Αυτό. Φάκελ είναι εγώ εδώ. Φάκελ, ρε παιδί μου, ναι. Το αλήθεια είναι παχελά. Ωραίο. Ωραία κομπή η φάκελ. Ωραία κομπή ήταν. Ναι, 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 ναι. Όταν ήθελε να μάθει τα κάνει η Αμερική γενικότερα σε όλε τι καταστάσει. Αλέξο Παχελά. Έλβε φακέλου και καταλάβαινε τι λέγανε. Απλά πράγματα. Ναι. Ήταν το τεράστιο. Τεράστιο. Είναι ο μοναδικό που σέβομαι τόσο πολύ. Τον οποίο όποτε. Καταρχάς τώρα δεν βγαίνει πια στο φακό. Δηλαδή και στο Sky δεν ξέρω αν έχει συνεργασία πια με το Sky. Είναι μέσα στην καθημερινή διευθυντή και όλα αυτά, αλλά δεν βγαίνει. Τώρα που έρχονται εκλογές θα βγαίνει βέβαια. Δηλαδή, ας πούμε, δεν είναι τυχαίο ότι ο Αλέξης Παχελάς όλο αυτό το καιρό με τη συμφωνία του Πασπόρ Νίκο Παπαδόπουλου δεν εμφανίστηκε πουθενά. Δεν είναι τυχαίο. Απλά όταν εμφανίζεται θα πρέπει να ρουφάτε, παιδιά, κάθε λέξη από την οποία λέει. Κάθε λέξη. Τέλος πάντων. Πηγαίνουμε τώρα ένα θέμα στο άλλο. Χοροπηδώντας, Νίκο μου. Έτσι είναι, φίλε. Η δικιά μας εκπομπή έτσι είναι. Όσοι δεν την έχετε συνειδήσει, πότε φτάσαμε. Πραγματικά. Φλεβάρι, φίλε. Λες να καλοκαιριάσει, φίλε, γρήγορα. Μακάρι. Πολύ χειμώνα έχουμε φάει το τελευταίο καιρό, ρε φίλε. Όχι, κοίτα, πριν δύο-τρεις μέρες. Πολύ κρύο. Δηλαδή το τελευταίο καιρό πώς φορές είχε ήλιο, θυμίσου λίγο. Πριν δύο-τρεις μέρες, πριν φύγω ήταν καλός, πολύ καλός καιρός και μέλλον. Μια δυο μέρες, ρε εσύ. Ναι. Δεν βγαίνει ήλιο, ρε φίλε. Γιατί να δω, δεν μπαίνει Δευτέρα. Πήγαμε να πούμε στο χιόνι και μετά όταν πάμε να γυρίσουμε, λέω θα γυρίσουμε πίσω. Πολύ μούντα, λίγο βροχή, ξανά μουντάρε, δεν βγαίνει. Βρόχα, ξανά, με αέρα μου είπαμε. Κουράσει λίγο αυτό το πράγμα. Νομίζω που με τη ζέστη έχω θέμα, δεν μπορώ. Αλλά ρε παιδί μου, εντάξει, να έχει λίγο ήλιο. Εντάξει, τώρα απόκριση. Ξεκινήσαμε βασικά η περίοδο τη απόκριση και ξεκίνησε επίσημα. Νομίζω. Δεν ξέρω, αυτά τα εκκλησιαστικά τα ξέρει εσύ. Ναι, με τι νηστείε και με τα απόκριο και τα τέτοια. Όχι. Πότε είναι η Τσίγνο Πέμπτη. Η Σαρακουστή ξεκινάει την καθαρά Δευτέρα, θυμάμαι καλά στην άλλη. Ναι, ρε, εσύ, ναι. Το ξέρουμε αυτό. Ναι, πότε είναι η Τσικνοπέμπτη. Θέλετε, πότε είναι. Η Τσικνοπέμπτη, έρχεται η Τσικνοπέμπτη και μετά την άλλη Κυριακή τη Τσικνοπέμπτη, όχι την επομένη, είναι η Κυριακή τη Αποκριά και μετά καθαρά Δευτέρα, δεν είναι. Ωραίο τρίμερο, πότε είναι εκείνο. Κάπου Μάρτιο πρέπει να είναι, Νίκο. Τσίκνο. Όχι, ρε, τρίμερο, καθαρά Δευτέρα πάντα. Το περίμενε, η Τσικνοπέμπτη 2019. Πότε πέφτει η Τσικνοπέμπτη. Τσικνοπέμπτη πέφτει 28 Φλεβάρι. Έχουμε ακόμα. Μακριά είμαστε. Ναι, καθαρά Δευτέρα θες, Άρα θα είναι τη μέθ' επόμενη εβδομάδα της Τσικνοπέμπτης, δεν πάει πάντα. Καθαρά Δευτέρα 2019.
Καθαρά Δευτέρα 2019 είναι 11 Μαρτίου. Ναι, αυτό. Α, μετά το σουκούμενο Ολυμπιακό. Καλά είναι. Ολυμπιακό Σάρκης. Πάμε αυτή. Καλά είναι. Ρεβάν στην Πολόνια θα έχουμε τότε. Καθαρά Δευτέρα θα γυρίσουμε δηλαδή στην πόλη. Ρεβάν στην Πολόνια θα έχουμε τότε με το καλό. Μετά από τριήμερο μια χαρά. Τριήμερο και μετά στην Πολόνια. Σούπερ. Στην Πολόνια κιόλας το έβγαλες εσύ. Το έχω βγάλει, ναι. 100%. Πολόνια. Μάλιστα. Δεν ξέρω τι ομάδα θα έχει ο ΠΑΟΚ μέχρι τότε. 2-1 το κάνει η Βαλένθια που το τελείωσε η Μπέτης. 25 Μαρτίου πέφτει Δευτέρα. Α, και εκεί τριήμερο. Mm-hmm. Τριήμερο για τους κανονικούς τώρα. Για εμάς τι τριήμερο, ναι. Ναι. Σε δουλειά βρισκόμαστε. Δηλαδή δεν γίνονται μια Τρίτη, μια Τετάρτη, μια Πέμπτη. Ναι, σε αυτό δεν έχει άδικο, Νίκο. Δεν έχει άδικο σε αυτό. Βέβαια, είμαστε τυχεροί. Τη Μεγάλη Πέμπτη, επειδή 8 ώρα κλείνουν τα ραδιόφωνα, επειδή είναι η Σταύρωση, δεν θα κάνουμε εκπομπή. Τι καφενείο είσαι, ρε φίλε. Ξέρεις από τώρα θα κάνεις εγώ τη Μεγάλη Πέμπτη. Δεν θα κάνουμε. Δεν θα έπρεπε και τη Μεγάλη Τρίτη να μην κάνουμε γιατί είναι το τροπάριο τη Χαρτοφυλακή. Η εργατική πρωτομαγιά πέφτει Τετάρτη, συνάδελφε. Η εργατική πρωτομαγιά δεν είναι αργία, Νίκο, είναι απεργία. Σωστό, οκ, ναι. Όχι, okay, ναι. Τι έγινε εδώ πέρα, και το μάτι γιατί μαύρησε, τι έγινε. Είχε. Ο Ρόμπιν εδώ πέρα, ο Γκαμέιρο, 2-1, Μπέτης Βαλένθια. Οπότε δηλαδή κρατάμε, Νίκο Παπαδόπουλε, ότι είμαστε τριήμερο και 25 Μαρτίου. Το κακό φέτος, ναι, είναι με τα Χριστούγεννα που πέφτουν Τετάρτη. Άιντε, τι φέτος, τα Χριστούγεννα περάσαν τώρα, πριν ένα μήνα. Φέτος το 19. Άντε, καλά. Φέτος το 19. Πέφτουν Τετάρτη, είναι κακό αυτό. 2-1 με το Τσαρίσι, Βαλένθια λοιπόν. Δηλαδή καθόμαστε Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή γυρνάμε. Καλά. Μεγάλη επιτυχία. Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο. Νίκο, έχεις λογική δημοσίου υπαλλήλου, φίλε. Δεν μου αρέσει αυτό. Επά κάποιες φορές είναι οκ. Okay. Αλλά τώρα ναι, δηλαδή, δεν είναι σωστό αυτό όμως, φίλε. Συκνοπέμπτη είπαμε 28. Είναι η μέρα που περιμένει ο Έλληνας για να ψήσει γιατί τις υπόλοιπες δεν ψήνει ως γνωστόν. Και πρέπει την Συκνοπέμπτη. Δεν μπορώ καθόλου τα καρναβάλια. Να... ούτε με να μ' αρέσουν πλέον. Δεν τα μπορώ καθόλου. Εδώ και χρόνια έχω. Ποτέ δεν ήμουν αφανού, ούτε και μικρός ήταν, δεν μ' άρεσαν πολύ. Έχω πάρει απόσταση. Ούτε και μικρός. Και η Συκνοπέμπτη πάλι έχει γίνει τέτοιο πανηγύρι σε αυτή την πόλη. Εντάξει. Αφορμές ψάχνει που γίνεται ακόμα χειρότερη από ό,τι ήδη. Λες και όλες οι υπόλοιπες μέρες του χρόνου, φίλε Σαλονικέ, όχι μόνο εσύ βέβαια και στην Αθήνα και παντού, τη βγάζουμε με γκοτζιμπέρι και, με βρώμη. Και με μεγάλη υπερβολή, ρε φίλε, εκείνο το θέμα. Δεν τρώμε όλη την υπόλοιπη του χρόνου και τρώμε τι. Ατελείωτο, ρε φίλε, ασταμάτητο. Ασταμάτητο τι. Non-stop. Μάλιστα. Ωραία, φίλε. Μάλιστα. Εσύ Νίκο, που είσαι φαν του ψησίματος όμως και είσαι γενικότερα τύπος ο οποίος το γουστάρει τη φάση. Το μάτι αυτό μου λέει τι έχει, ρε, δεν είσαι αυτόν. Είναι ο Ρόμπιν, ρε φίλε. Ουι. Είναι ο Ρόμπιν. Λοιπόν, εγώ είμαι φαν. Πώς το λέω, The Incredibles από τη Disney που ήταν. Εγώ είμαι φαν του ψησίματος. Ναι, θα έπρεπε να σου αρέσει λίγο παραπάνω, ρε φίλε, τέτοια. Και τι, ρε φίλε, δεν ψήνω μόνο την Τσικνοπέμπτη. Ναι, αλλά δεν είναι ευκαιρία. Είναι, για μια ωραία έτσι τέτοια που σου αρέσει. Θα έχω εκπομπή, δεν είναι ευκαιρία. Φέρε εδώ να βγάλουμε έξω μια φουφούνα να κάνουμε δουλίτσα. Φουστάρι, φιλαράκι μου. Να βάλουμε τη σχάρα εδώ πέρα και αρχίσουμε. Ναι, ναι. Και ποιο θα μιλάει στο ραδιόφωνο. Ρε φίλε, τη φουφούνα τη βάλουμε πριν. Μετά κάνουμε κομπή, οκ. Okay. Θα πέσω κάτι για ψήματα. Εντάξει. Χορηγό σημερινή υπομπή. Ναι. Γνωστή εταιρεία αναψυκτικών. Σούπερ λίξ ουρωτή. Εμεί το Λίμπερο πίνουμε ουρωτή που ήταν και το παλιό το. Η παλιά η διαφήμιση. Το ξέρει αυτό το σκηνικό. Τελικό Άρη Ολυμπιακό τότε στο Καφατζόγλιο. Ήμουν μέσα. Ναι. Στα επίσημα. Ξέρεις, θυμάσαι το κλίμα όλο ότι ο Ολυμπιακός είναι τα διακοπές ένα μήνα και δεν σε ρωτήσει και ο Άρης θα πάρει κύπελλο. Το Σεγκούρ. Έχει το Ολυμπιακός που κερδίζει το παιχνίδι. Το Σεγκούρ. Τελειώνει το παιχνίδι και τότε ήταν χορηγός του αγώνα σου ρωτή με το που τελειώνει. Κρακ, εμείς το Λίμπερο πίνουμε σου ρωτή. Τότε. Τέλος πάντων. Ήσουν εδώ πριν 10 χρόνια. Όχι, όχι, απλά θυμάμαι το story που το συζητούσαμε μια φορά και κάναμε χαβαλέ. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα. Κάντε, πάμε. Επιστρέφουμε σε λίγο τελευταίο μισάωρο. Ναι, ναι. Μάστερ σε βλέπει καθόλου αυτέ τι μέρε. Βλέπω, ναι. Εδώ. Εγώ αλλά... δεν ήταν καθόλου. Καθόλου. Είναι αυτό που και χθε, ρε φίλε. Δηλαδή το έχουν κάνει τώρα σαν το, σαν το voice, α πούμε. Η ομάδα του. Δεν έχω πολλά έχει να δω καθόλου. Τι ωραία, τα κάνω. Ναι, κάτι είδα. Κάτι πήρε το μάτι μου λίγο σήμερα στα... στι εκπομπέ ποικίλη. Γιατί βάζει, λέει, την ποδιά σου, λέει, την απλώ και φαίνεται μεγάλη. Και του λέει του κοντιζά, μήπω επειδή μπορεί και να είναι μεγαλύτερη. Πάμε στο break μαζί μας, στοίχημαν και στοίχημαν.gr, η κορυφαία στοιχηματική εταιρεία, έτσι, που την κατεβάζετε απλά την εφαρμογή της και εύκολα, μέσα σε 1-2 λεπτά στο κινητό το τάμπλετ σας, παίζετε τώρα στο live επόμενο γκολ Βαλένθια, που θα ισοφαρίσει, και πάτε ταμείο. Λοιπόν, η στοίχημα που έχει και τα γραφεία της, τα νέα τα ολοκένουργια στην Θεσσαλονίκη, εδώ κοντά σε εμάς κιόλας, έτσι, και δίνει ψωμάκι στην πόλη σε δύσκολες εποχές. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα, Γιάννη Τζάτση, και επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Συνεχίζουμε εδώ μέχρι και τις 12. Μπαλαντέρ, Νίκος Παπαδόπουλος, Νίκος Μοσχοβίτης πίσω από τα μικρόφωνα. Βλέπουμε και ό,τι γίνεται στα παιχνίδια που είναι σε εξέλιξη. Το Μπέτς Βαλένθια είναι στο 2-1. Η Μπέτς προηγήθηκε με 2-0, με απευθείας κόρνερ από το Χοακίν το δεύτερο γκολ.
Μείωσε η Βαλένθια με τον Τσερίσεφ, ο οποίος έχει ένα μάτι σαν τους απίθανους της Disney. Μάλλον κάπου την έφαγε μια αγωνιά, κάτι. Και το ένα το μάτι είναι μαυρισμένο. Όταν λέμε μαυρισμένο, κανονικά. Δηλαδή μαυρισμένο, μπουνιάς μαυρισμένο. 2-1 λοιπόν. Το παιχνίδι εκείνο στο 86. Ωραίο παιχνίδι γίνεται και στην Ευρωλίγκα. Τον Μπαρσελόνα Ζαλγκύρης 71-68. 3,5 λεπτά για το τέλος. Υπενθυμίζουν νωρίτερα ο Ολυμπιακός. Ένα θρίλερ. Στο τέλος έχασε από τη Μακάμπη με 65-64. Και έμεινε κι άλλο πίσω όσον αφορά την προσπάθεια που κάνει για να τερματίσει τέταρτος και να έχει το πλεονέκτημα έδρας στα play-off της Ευρωλίγκα. Αύριο ο Παναθηναϊκός παίζει με την Φενέρμπαχτσέ. Πολύ πολύ δύσκολο μάτς. Δεν θα μου κάνει καμία εντύπωση να ο Παναθηναϊκός υποφέρει στην Κωνσταντινούπολη, γιατί η Φενέρμπαχτσέ έχει χάσει την προηγούμενη αγωνιστική στο Μόναχο την Μπάγερν. Η Φενέρμπαχτσέ, η τωρινή του Ομπράντοβιτς, είναι μια πιο εξελιγμένη μορφή του Παναθηναϊκού του Ομπράντοβιτς. Παίζει πραγματικά εξαιρετικό μπάσκετ και σε επίθεση και σε άμυνα τις περισσότερες φορές. Okay. Και το γεγονός ότι τα από 21 παιχνίδια στην Ευρωλίγα έχει χάσει μόλις 3 δείχνει το επίπεδό της. Και δεν ξέρω αν ο Παναθηναϊκός είναι σε φάση να χοντράρει μια τέτοια ομάδα. Δεν έχει δείξει έτοιμο για κάτι τέτοιο φέτος. Δεν είναι ομάδα για να στηριχτείς επάνω της. Δεν είναι και ομάδα η οποία μπορεί σε ένα βράδυ να κάνει μια έκπληξη. Δεν έχει δείξει κάτι τέτοιο μέχρι τώρα. Είναι ένα βράδυ που να πει θα βάλει 12, 13, 14 τρίποντα και θα κερδίσει μια ομάδα άλλου επίπεδου. Δεν έχει δείξει ότι μπορεί να το κάνει. Τέλος πάντων, αύριο είναι αυτό το παιχνίδι. Αύριο έχει τσέκαρε άλλο νομίζω. Επίσης πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι για την Ευρωλίγκα. Για εσάς που ασχολείστε, καλοί μου φίλοι, μπασκετικοί. Εντάξει, λίγοι έχουμε μείνει εδώ στην πόλη που έχει το All Star Game μπροστά του Σαββατοκύριακο. Σε Σαββατοκύριακο που έχει πάει ο Ολυμπιακός που κλείνει το πρωτάθλημα στο ποδόσφαιρο. Για κάνεις. Δεν μπορούσε να προβλεφθεί κάτι τέτοιο. Αρχικά με ξεχνάμε ότι το Μάστερ γίνει 17 όταν υπάρχει απόφαση για το All Star Game. Τέλος πάντων, να δούμε κατά πόσο η μπασκετομάνα θα δώσει το παρόν το Σαββατοκύριακο εκεί. Τι κάνει ο άλλος, ρεσί. Δεν είναι καλά. Έχει προβλήματα ψυχολογικά ο άνθρωπος, έτσι. Δεν είναι καλά. Ρεσί, έλα λίγο τώρα. Έλα λίγο. Μπες μέσα, σας παρακαλώ. Ωραία. Τι μπορεί να γράψει το 12 παρατέρατο, δηλαδή ειλικρινά. Είναι κάτι που το έχω τρομερή απορία. Μην μου πει θέματα για αύριο. Εντάξει. Κλείνει. Τι να πω, ρε φίλε. Κλείνει. Τι κλείνει. Έρχεται. Πήρε παίχτη. Πήρε παίχτη, ε. Τι. Πήρε παίχτη. Θα πάρει κανένα ελεύθερο τώρα από αυτό που είναι. Τέλο. Και αυτό με το μανιάτι. Εκθετικό δεν θα πάρει, ρε φίλε. Με τον. Το μανιάτι τώρα εντάξει ήταν. Κάτι για τον Πανιόνιο διάβαζα για το μανιάτι. Τώρα να σου πω κάτι ειρωνικό. Θες να είσαι ποτέ μια ανταγωνιστική ομάδα και θα πάρει back 32 χρονών. Ε, φίλε, winning mentality. Winning mentality. Ε, βέβαια. Εντάξει, όχι. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, ο Μανιάτης δηλαδή δεν είναι για να παίξει στην Super League, είναι τόσο. Και τον Άρη, εγώ στον Άρη δεν θα τον ήθελα να σου πω την αλήθεια, οκ. Okay. Και νομίζω να έρθει. Όχι, μα τον Ταγαφέ έκλεισε νομίζω. Ο Μανιάτης δεν πουθενά φέτο. Είναι τουρκική ομάδα. Είχε γυρίσει στον Ολυμπιακό. Ήταν στην Αλάνια με τον Τζαβέλα. Ναι. Αλλά έφυγε τώρα τον Ιανουάριο ή το καλοκαίρι έφυγε. Ε? Ή το καλοκαίρι έφυγε, ή έφυγε τώρα τον Ιανουάριο. Ήταν εκεί μέχρι τώρα, δηλαδή μέχρι το Δεκέμβριο, ξέρω εγώ. Περίμενε. Αυτό είναι που δεν θυμάμαι. Ναι, γιατί διάβαζε και τον Πανιόνιο. Το σκέφτονται και όλα αυτά. Για το Πανιόνιο έπαιξε πολύ. Τι σκέφτεται ο Πανιόνιο, δηλαδή τόσο καλύτερο παίχτη, για πούμε. Από το Μανιάτη. Γίνει Μανιάτη. Λοιπόν, 2019 Πανιόνιο. Ωραία, το Κάρι Βαλένθια. Πήρε Πανιόνιο. Στο 89 για το 2-2. Αλάνια Σπορ. Το Γενάρη του 10. Τώρα έμεινε ελεύθερο με το Γενάρη. Α, εγώ νόμιζα είχε μείνει από το καλοκαίρι, οκ. Okay. Άρα, δηλαδή, την αγορά των ελεύθερων δεν μπορεί να προκύψει κάποια έκπληξη εκτός από προόπτου Νίκο. Κοίτα. Αφού δεν βρήκε φόρ μέσα στο Γενάρη, δεν νομίζω να βρει τώρα. Καλά, όλοι εκείνοι, Ντόλμπεργκ, Μόλμπεργκ, πώς σου λέγανε, τι έγινε, ρε φίλε. Ο Χούλμπεργκ. Κάλε Χούλμπεργκ. Ναι. Δεν ακριβή, κάθισε. Ακριβή η παίχτηση ή ομάδε που θέλουν λεφτά. Εντάξει, όλο μαζί το πακέτο με το Χούλμπεργκ νομίζω έγινε 500. Εντάξει. Πολλά. Είναι πολλά είναι. Για το Σούντγκρεν οι Σουηδοί θέλαν 200.000. Άρα θα έχει βρει όλα με τον παίχτη του μεταξύ. Πώς ήθελαν? 200. Αλαντούκου. Κάτσε ρε Σουηδέρα, παιδί, κάτσε. 10 χρόνια κρίση έχω, περίμενε. Τώρα έβγαλα πενταετές ομόλογο μετά από 10 χρόνια και εμφανίζει και μου 200 αντούκου. Ο Άρης είχε πει στην ΑΕΚ στο Κόλμη ότι θα δώσουμε σε δύο δόσεις. Ναι. Το έδινε τα μισά και παραπάνω τώρα. Ναι. Και τα υπόλοιπα μέχρι το καλοκαίρι. Και είπαν όχι. Κρυόπλαστοι άνθρωποι, φίλε. Το συμβόλαιο μεταξύ του Σούντγκρεν, όπως και του Χόλμπεργκ, τελειώνουν τον Δεκέμβριο. Σε αυτού είναι αλλιώς. Ναι, δηλαδή, ξέρω, επειδή είναι διαφορετικά. Από το καλοκαίρι και μετά. Ναι, γιατί ουσιαστικά τα προβλήματά του ξεκινάνε το καλοκαίρι και κάπου το Δεκέμβριο τελειώνουν. Μπορούν να διαπραγματευτούν οι παίχτες με ποιον θέλουν. Ναι. Και ο Άρης θα τους κλείσει, ας πούμε, για τον επόμενο Γενάρη. Ναι. Το καλοκαίρι. Το δικό μας, ναι, σωστά. Ναι.
Τώρα εντάξει, δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Είναι να πάει το καλοκαίρι και να πει την ΑΕΚ, ας πούμε. Κοίτα, για να μην το χάσει το Γενάρη τζάμπα, πάρε τώρα 50 χιλιάρικα και φέρ' τον μου. Ναι. Εντάξει, γιατί το παίξει Έλληνα. Δεν ήθελε 120 μπροστά, ξέρω εγώ, και τα 80 μετά. Ναι, εντάξει, μα το πει τώρα για τον περασμένο Γενάρη. Θυμάσαι. Με θυμάσαι, ρε. Εντάξει, για μένα η όλη ιστορία για τον Άρη το φόρ. Αφού δεν βρήκε ένα φόρ, εντάξει, τι θα κάνουμε. Εντάξει, αλλά τα γέμισε όμω, ρε φιλέ. Γέμισε πολύ μισοεπιθετικά. Ναι, οκ, okay, δεν βρήκε φόρο, γέμισε λίγο πιο πίσω. Υπάρχει πολύ μεγάλη ποιότητα εκεί πέρα. Κοίτα, έχει ω εναλλακτικέ τώρα, επειδή ο Διαμαντόπουλος τραυματίστηκε πάλι. Πεχτάρα. Ναι, έχει μείνει ο Γιονέας, ο οποίος βέβαια δεν νομίζω να ξεκινήσει τη Δευτέρα. Γιατί δεν, ναι, μεν έχει ξεπεράσει τον τραυματισμό του, αλλά έχει χάσει αρκετές προπονήσεις ο Τινίσιος. Νομίζω θα πάμε σε μια λύση την κοινή Λάρσον. Για την κορυφή της επίθεσης. Τον Γιονέας τον έχεις φάει. Ντάνιελ Λάρσον. Όχι, επέστρεψε, αλλά δεν έχει χάσει πολλές προπονήσεις. Δεν είναι ακόμα δηλαδή να βγάλει 90 λεπτό. Καταλαβες. Γι' αυτό. Και πολύ πιθανό να δούμε στην δεκάδα και το Γιάννη Φτεφαντζίδη την επόμενη Δευτέρα. Θα πηγαίνει περίφημα προπονήσει από ό,τι μαθαίνουν. Πολύ καλά. Εντάξει, είναι υπερβολικό. Πολύ καλά θα πηγαίνει. Και ανάλογα τώρα πώς το θέλει ο Παντελής. Γιατί επιστρέφει και ο Τόνσο. Είναι και αυτό σημαντικό. Ο Ματέο είναι σε καλή κατάσταση. Το μωρό αυτό. Το μωρό αυτό. Θα φανεί. Δεν έχει δείξει ακόμα τίποτα ο Παντελής. Κλειστά χαρτιά κρατάει. 2-2 η Βαλένθια. Έτσι, από Παπαδόπουλο την μπάλα βλέπει, ρε φίλε. Τελείωσε το παιχνίδι, λέει 2-0. Που πιστεύω ότι ήταν 3-0, βέβαια. Όταν έδινα το χορηγό, ναι, είπα να κατεβάσετε την εφαρμογή τη τύχη. Έτσι, μπράβο. Να παίξετε επόμενο γκολ Βαλένθια. Σωστά. Εντάξει. Σωστά. Όσοι κατεβάσατε την εφαρμογή τη τύχη, μαν, και παίξετε επόμενο γκολ Βαλένθια, πληρωθήκατε. Δεν αυτό, φίλε. Το θέμα είναι να μην παίξει επόμενο γκολ Βαλένθια. Το θέμα είναι να παίξει επόμενο γκολ Μπέτη. Έτσι δεν το κάνουμε. 2-2 λοιπόν το Μπέτς Βαλένθια, πολύ ωραίο παιχνίδι, όντως. Το στοίχημαν χαρίζει. Που παρακολουθούμε, το δεύτερο μέχρι που παρακολουθούμε, είναι πραγματικά πολύ ωραίο μάτς. Και τώρα έκανε το 2-2, πάλι ο Μαυρομάτης ήταν αυτός. Αυτός δεν ήταν, Τσερίσεφ πάλι. Τσερίσεφ Γκαμέρο, ποιος είναι αυτός, ρε. Πω πω. 2-2 πάντως, Μπέτς Βαλένθια. Πάει για μεγάλη ρεβάνς. 1-1 το κλασικό χθες, 2-2 το Μπέτς Βαλένθια τώρα. Είμαι τελική νομίζω αυτό το κομπάντελρι, αν δεν κάνω κάποιο μεγάλο λάθος. Μάλιστα. 2-2. Πολύ, πολύ, πολύ ωραίο παιχνίδι στην Ισπανία. Ποιο είναι λοιπόν τη Βαλένθια, ρε εσύ. Πρώτη φορά το βλέπω. Ένα Τούρκο έχει, νομίζω. Τούρκο! Όχι Τούρκο, όχι, όχι. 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 Τι ωραίο γήπεδο, ρε φίλε, έχει μπέτσι. Γκαμεϊρό. Ναι, που έβαλε και το πρώτο. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Έτσι είναι. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε, Νίκο, για πες. Μια που σε διέκοψα για τον Άρη. Τι έλεγα, ναι, για την δεκάδα. Θα δούμε από αύριο, νομίζω θα ανοίξει τα χαρτιά του σιγά-σιγά. Θα έρθει, φίλε Κυριακή, τώρα αφού. All-Star Game! All-Star Game, θα είσαι εκεί, θα δώσει το παρόν. Το παρουσιάσω. Σπανούλης, Καλάθης, Αντετοκούμπο, όλα τα αστέρια του ελληνικού μπάσκετ. Ποιο ξενοδοχείο θα του φιλοξενήσει. Έχω κάτι στο μυαλό μου, αλλά δεν είμαι σίγουρο. Δεν μπορώ να το μεταφέρω. Ναι, δεν μπορώ να το μεταφέρω. Γιατί δεν το ξέρω σίγουρα. Δεν το ξέρω. The place to be. Ναι. Και καλά πάρτι το Σάββατο. Έλα. Ποιο το οργανώνει. Τι ερώτηση είναι αυτή. Σε παρακαλώ, ρε. Γιατί είπες και το μάνα. Καλά πάρτι. Ναι, καλά πάρτι. Μα και δεν είναι παντού. Γεννή, εγώ θα γκίνει. Πόκα. Ναι. Νομίζω ότι οι παίχτε εκεί θα μένουν. Καλά, τα παίχτε παίζουν Ευρωλίγκα. Πω από τα λεπόρια. Αλλά δεν έχουν Ευρωλίγκα την άλλη εβδομάδα. Γιατί είναι τα κύπελα σε όλα τα. 3-3 στην άλλη εβδομάδα. 3-3. Εδώ. Τι εννοείς? Δεν θα λείψει καμιά κομπή. Τετάρτη. Και είμαι πάω, κρυφή. Σωστό, Βασίλη. Εντάξει. Σωστό. 5 ώρα παίζουμε, αλλά μέχρι να τελειώσουμε να γυρίσουμε να κάνουμε ράν, έχουμε δρόμο. Καλησπέρα τη Χαλκίδα. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Τετάρτη μόνο. Εντάξει. Άρα Πέμπτα εδώ. Και μετά με το καλό. Άμα κερδίσει. Κυριακή, εκεί στο όμορφο Ηράκλειο. Mm-hmm. Καλησπέρα από τα δύο αεράκια και δεν συμμαζεύεται. Ναι, ναι. Και μετά με το καλό Νίκο 12-13 Μαρτίου, κάπου εκεί. Δηλαδή εδώ σταθερά μέχρι τότε. Θα ξαναφύγει, θα πας, θα το κάνεις το ταξίδι στο εξωτερικό, φιλαράκι μου. Μπολόνια, φίλε, εκεί. Μπολόνια. Ο ορισμός της Basket City, εδράρα, ασπρόμαυρα. Γιατί δεν είχε ακόμα κλήρωση, αλλά ο Μοσοβίτς έχει βγάλει την Μπολόνια. Αχ, και να σου κάτσει καμιά. Κοίτα, ποια η Μούρθια τώρα να τρέχει. Αχ, και να σου κάτσει καμιά ΑΕΚ. ΑΕΚ, αν μου κάτσει, φίλε, θα έχει αρκετέ πιθανότητε ο Πάγκο να αποκριθεί. Στο δικό μου το μυαλό. Εγώ για το ταξίδι. Με την ΑΕΚ νομίζω έχει περισσότερε πιθανότητε. Εγώ για ταξίδι το λέγα τώρα στην Αθήνα. Εντάξει. Πάλι είναι και Αθήνα. Φίλου έχουμε και εκεί. Να πάμε να δούμε. Να μην πα να δει κάτι διαφορετικό με συνάδελφε. Συμφωνώ, Μπολόνια ρε. Μπολόνια θα κάτσει. Άκου θα παίξουν τον Προμηθέα. Θα έχει βγει από δώρα. Ναι, όπως το βολεύουν. ΑΕΚ Προμηθέας, περνάει ο Προμηθέας. Που είναι η καλύτερη ομάδα.
Όχι, δεν είναι καλύτερη ομάδα. Από την ΑΕΚ δεν είναι καλύτερη ομάδα. Από τον ΠΑΟΚ σίγουρα είναι. Okay. Αλλά η Μπολόνια είναι ωραία, ρε φίλε. Και όσοι έχουν πάει, μου λένε ότι είναι φοβερή πόλη. Και όντως είναι φοβερή πόλη. Είναι πολύ όμορφη. Και είναι και πολύ μπασκετική πόλη, Νίκο, η Μπολόνια. Πολύ ωραία έδρα η Βίρτους, γεμάτη. Έχει αυτό το πολύ ωραίο, ρε φίλε. Πόσο θα μου άρεσε να το βλέπω και στο παρατάκι, αλλά δεν το βλέπω ποτέ. Εκείνο το πέταλο πίσω από την μπασκέτα, το οποίο να βλέπει τους άλλους να φοράνε μόνο μαύρα και να έχουν εκείνες τις σημαίες μεγάλες. Πού να βάλει καλάθι ο άλλος όταν πλησιάζει και βλέπει ένα μαύρο πράγμα πίσω και τις σημαίες να το βρακάκι! Έτσι, θα πέσουν να τον φάνε. Το βρακάκι, τι γίνεται. Εντάξει, εδώ πέρα δεν. Και στην Παρτίζαν γίνεται αυτό. Δεν παίζει με, εκεί δεν παίζει με τέτοιο. Κάτσε, περίμενε. Ποιοι είναι οι πιθανοί αντίπαλοι του ΠΑΟΚ? ΑΕΚ, Μπολόνια. ΑΕΚ, Βίρτους Μπολόνια και Μούρθια. Μούρθια. Ωραία. Τώρα πέρα την πλάκα αγωνιστικά. Αγωνιστικά. Τώρα πάω, δεν ξέρω πώς θα είναι τότε. Μέχρι τότε δεν μπορώ να πάρω όρκο για τίποτα. Εκτός από το αν υπάρχει μέχρι τότε, ωραία, αυτή η ομάδα που είναι τώρα. Έτσι. Μ' αρέσει που το προσεγγίζει σε μια ρεαλιστική βάση. Μα αυτή είναι η πραγματικότητα. Να σου πω εγώ ότι ο ΠΑΟΚ τον βολεύει Μούρθια και πού ξέρω πώς θα είναι 15 Μαρτίου. Ναι. Έτσι. Δηλαδή η Μούρθια είναι ομάδα που τερμάτισε πρώτη στον όμιλό της, αλλά στην Ισπανία είναι πρώτη-τελευταία νομίζω, κάπου εκεί. Είναι πολύ χαμηλά. Οπότε λες ότι θεωρητικά να είναι πιο εύκολη κλήρωση. Πιο βατή. Η ισπανική ομάδα με ελληνική. Για να πει ο ΠΑΟΚ να παίξει με ισπανική ομάδα και είναι βατή κλήρωση, αν είναι δυνατόν. Δεν είναι. Η Μπολόνια έχει ένα κακό. Η Βίρτους, εκτός ότι είναι πολύ καλή ομάδα. Ναι. Πολύ καλή. Είναι καλή ομάδα. Στην Ιταλία, σε τι θέση είναι? Δεν το έχω ψάξει. Είναι σχετικά ψηλά. Δεν είναι πρώτη ή δεύτερη, αλλά είναι εκεί, στο 4-5. Εντάξει. Και είναι καλή ομάδα. Δεν έχω δει στο γήπεδο του Προμηθέα και δεν έχω δει 2-3 παιχνίδια. Είναι καλή, γεμάτη. Δεν ταιριάζει καθόλου στον ΠΑΟΚ. Πολύ αθλητική. Αλλά έχει ένα προπονητή, ρε φίλε. Αν δεν κάνω λάθος, εκείνος στη Σκαντούτο που τον είχε πετύχει ο ΠΑΟΚ και είχε κάνει φοβερή δήλωση. Δεν είδαμε βίντεο τον ΠΑΟΚ. Κάπως έτσι το είχε πει. Αυτός ο Σακρυπάντη πρέπει να ήταν. Τέλος πάντων, το κακό με αυτή είναι το εξής, Νίκο. Η μεγάλη FIBA σε αυτή τη διοργάνωση, την οποία κάθε χρόνο εγώ λέω ότι τη βελτιώνει. Ναι. Δηλαδή η φετινή διοργάνωση του Basketball Champions League δεν έχει σχέση με την πρώτη διοργάνωση. Είναι αρκετά καλύτερη ποιοτικά. Η FIBA, όπως ξέρεις, δεν διαλέγει στην αρχή του καλοκαιριού, όταν τον Οκτώβριο ξέρω, κάνει την κλήρωση στο Final Four, θα γίνει ξέρω εγώ στην Αθήνα. Mm-hmm. Περιμένει ποιες ομάδες θα πάνε στην κλήρωση και δίνει στο Final Four και δίνει σε μία από τις ομάδες να το διοργανώσουν. Εντελώς τυχαία και τα δύο χρόνια που έγιναν τα Final Four, το ένα στην Ερήφη και το άλλο στην Αθήνα, ναι, το πήραν οι διοργανώτριες, Νίκο. Ναι. Ωραία. Ας πούμε πέρσι στον ημιτελικό της ΑΕΚ με τη Μούρθια, ήταν μια πεντακάθαρη νίκη της ΑΕΚ. Έτσι, πολύ καλύτερη, ας πούμε. Φέτος λοιπόν, τα φαβορί για να κάνουν το Final Four είναι η Virtus Bologna και η Χάπο Ιερουσαλήμ. Οπότε λοιπόν. Το να πετύχει τη Βίρτους Μπολόνια. Είναι ευχή και κατάρα. Ρε παιδί μου, ωραίο το ταξίδι. Ευχή το ταξίδι, κατάρα η ομάδα. Σχετικά, ασπρόμαυρα, ξέρω εγώ τώρα τα άλλο και αυτά. Αλλά λογικά, άμα πα και να περάσει, θα φύγει μπαλτά κατευθείαν στο κεφάλι. Λέω εγώ. Φαντάζομαι θα πάτε δύο μέρες πριν. Με το καλό. Ναι. Γι' αυτό σου λέω ότι δεν βολεύει και τόσο τώρα. Η ΑΕΚ. Ρε φίλε. Είναι καλύτερη ομάδα τον ΠΑΟΚ. Τι να λέμε τώρα. Είναι πιο ποιοτική, πιο ακριβή, πιο το ένα, πιο το άλλο. Τα λεφτά και από πέρσι δεν έχει κερδίσει ο ΠΑΟΚ 6 φορές. Τα λεφτά δεν παίζουν μπάσκετ, συνάδελφε. Όχι, τα λεφτά παίζουν μπάσκετ. Παίζουν μπάσκετ. Ναι, ναι, τα λεφτά όχι παίζουν. Πάντα. Ποδόσφαιρο δεν παίζουν. Όχι πάντα. Μπάσκετ παίζουν σίγουρα. Γιατί την κέρδισε εδώ πέρα. Ένα μάτσερ, φίλε. Εντάξει. Σου λέω, αν το πάρει καθαρά αγωνιστικά, θεωρητικά η Μούρθια είναι η πιο καλή κλήρωση. Αλλά σου λέω, είναι τέτοια η κατάσταση του ΠΑΟΚ που δεν μπορεί να σκεφτεί τι θα γίνεται το Μάρτιο. Εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει το Μάρτιο. Δεν ξέρω αν θα είναι η ομάδα ίδια. Ωραία. Οπότε μπροστά τη έχει τώρα αυτό. Εμένα μου δίνει την αίσθηση ότι ενδεχομένως να υπάρξει και άλλη αποχώρηση. Μία. Με αυτό το πάω. Αποχωρήσει. Πού να ξέρω, ρε φίλε. Άμα δεν βρεθεί λύση λίγο στο κομμάτι του οικονομικού, σιγά σιγά να βρεθεί μια. Βλέπεις κανονικότητα. Να... Από τι είναι, ας πούμε. Να προκύψει λύση στον ορίζοντα. Όχι. Πώς να προκύψει λύση στον ορίζοντα. Εγώ νομίζω ότι μέχρι και, μέχρι και να ξεκαθαρίσω οριστικά το θέμα με το φετινό κύπελλο δεν θα σημειωθεί αποχώρηση. Όχι, τώρα τελείωσε. Το κύπελλο είναι μπροστά εδώ. Το κύπελλο τελειώνει όμως, φίλε, την άλλη εβδομάδα. Ναι, αυτό σου λέω. Το κύπελλο είναι Τετάρτη Κυριακή. Μετά βλέπουμε. Αυτό σου λέω. Το κύπελλο είναι Τετάρτη Κυριακή, μετά έχει διακοπή. Όποιος λοιπόν μετά το κύπελλο, ό,τι και να γίνει, είτε κερδίσει με την κίνηση και περάσει, είτε πα στο τελικό και το πάρει, είτε χάσει. Ωραία. Θα έχει πολύ χρόνο ο καθένας να σκεφτεί τι θέλει να κάνει, γιατί μετά αγωνιστική δράση έχει 2 Μαρτίου. Γιατί έχει εθνική ομάδα, οπότε έχει διακοπή. Θα το σκεφτούν και οι παίκτες τώρα, ας μείνουμε εδώ. Όλοι λοιπόν θα μπορούν να το σκεφτούν. Okay. Γι' αυτό σου λέω. Και επίσης
θα του βοηθήσει πολύ να σκεφτούν αν πάρουν για κάποια λεφτά, ας πούμε. Λέω εγώ ένα παράδειγμα. Και η κλήρωση ενδεχομένως σε επόμενη φάση θα παίξει. Πότε είναι η κλήρωση? Αύριο, μία ώρα. Μπορεί και αυτό να παίξει ρόλο, γιατί δίνει κίνητρο στον παίχτη. Ρε, κίνητρο δίνει, ρε Νικό, αλλά όταν ο παίχτης δεν πληρώνεται έχει πρόβλημα. Αλλά τι άμα το πορτοφόλι είναι άδειο. Ναι, κατάλαβες, γι' αυτό σου λέω. Να πω εγώ ότι η Μούρθια είναι καλή κλήρωση. Ναι, πολύ ωραία, είναι καλή κλήρωση. Και μπορεί να πάει από άκου στη Μούρθια χωρίς έναν Αμερικανό ακόμα, λέω ένα παράδειγμα. Α, πάνε παίξε. Και είναι καλή κλήρωση. Δεν σου λέω ότι θα γίνει, αλλά δεν μπορώ να το αποκλείσω κιόλας. Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό σου λέω ότι δεν μπορώ να επιλέξω. Επιλέγοντας λοιπόν αυτό που μου αρέσει εμένα, ωραία. Πολύ ωραία, Βίρτους Μπολόνια, κοντινό ταξίδι, φτηνό για τις επιχειρήσεις. Ναι. Φτηνό για τις επιχειρήσεις, έτσι. Πτισούλα κατευθείαν, πας Μπολόνια, κατεβαίνεις, νομίζω έχει και τέτοιο. Έχει και τη γνωστή αεροπορική εταιρεία που πάει Μπολόνια. Τουρισμός. Έτσι. Να μην επιβαρύνονται και επιχειρήσεις διάφορες και οι ομάδες που είναι να πάνε και οι διάφορες επιχειρήσεις που μπορούν να στείλουν κάποια άτομα. Το τσάρτερ της χαρτάς. Τσάρτερ δεν έχει, φίλε. Δεν, δεν έχει. Τσάρτερ θα έχει το. Έχει πτήσει τις γραμμές. Τσάρτερ θα έχει τον επόμενο Σεπτέμβρη. Λοιπόν. Ναι. Κάπως έχουν τα πράγματα, Νίκο μου. Κάπως έτσι έχουν. ΑΕΚ Προμηθέας θα είναι και. Έχουν αρχίσει να δηλώνουν Κίντερ Πάουκ. Κίντερ λέω, άντε καλά. Παλιά λεγόταν Κίντερ. Βίρτους Μπολόνια Πάουκ. Ένα νοσταλγό εδώ πέρα. Ναι, ναι. Έχουν αρχίσει να δηλώνουν ήδη τέτοιο συμμετοχές για το τσάκτερ του Σεπτέμβρη, συνάδελφοι. Του Σεπτέμβρη? Ναι. Α, νομίζω έχει κλείσει αυτό, ρε. Έχει κλείσει ήδη? Τώρα κατάλαβα τι μου λες. Α, ναι, ρε. Εννοείται. Μηχάνουμε κόσμο και εδώ. Μηχάνουμε χρόνο. Μπα είναι σφιχτή όμως πάντα, φίλε. Δεν είναι όπως παλιά. Είναι λίγο. Γιατί? Λίγο σφιχτωμένα τα πράγματα. Γιατί? Δεν είναι όπως παλιά. Δεν έχει την ίδια απλά. Oh. Καταλαβες. Βέβαια τα παιδιά που. Τα παιδιά. Είτε έτσι σφιχτά. Παχές αγελάδες, λεπτές αγελάδες, πάντα είναι εκεί. Να, αδελφέ, μια θέση ακόμα. Δεν... Θα πάει καλά εκείνη η ομάδα, να ξέρεις. Ναι. Είναι πολύ καλή. Με Γιάννη θα είναι σούπερ. Λες θα να έχει Σλούκα, Καλάθι, Γιάννη. Για χρυσό. Δεν το αποκλείω. Χρυσό έχει, φίλε. Έχει Dream Team. Κοίτα, να Dream σου πω κάτι. Εγώ με τόσο μπάσκετ ξέρω και διόρθωσα να κάνω λάθος. Νομίζω το λάθος θα είναι να προσπαθήσουν οι εθνικοί να βάλουν το Γιάννη σε ένα καλούπι. Πρέπει να του πούνε. Καλούπι, δεν υπάρχει καλούπι. Ναι. Ό,τι κάνουν οι μπακ. Κάνε ό,τι θες. Όλοι οι άλλοι τρίποτα, παιδιά. Ναι. Κάνε ό,τι θες. Εσείς όλοι οι άλλοι τρίποτα. Δεν με νοιάζει αν τα βάζετε. Για να άμυνα, ναι. Δεν με νοιάζει αν τα βάζετε. Να σουτάρετε. Μπορείτε να σουτάρετε 40 τρίποτα. Να ανοίγει άμυνα. Να ανοίγει άμυνα. Και ας πάρει την μπάλα ο Γιάννης μετά και να του βάζει. Όπως παίζουν οι μπακ. Οι μπακ τα βάζουν βέβαια. Οι μπακ πήραν και το μείον τη σήμερα για να σουτάρουν 50 τρίποτα στο παιχνίδι. Ναι. Και τα βάζουν κιόλα. Αυτό ο Μπουκ Λόπεζ, φίλε. Τι φοβερά πράγματα. Χθες έβλεπα, δεν το έβλεπα το παιχνίδι, έβλεπα στιμιότυπα και είχε ένα σκηνικό το οποίο είναι ο ορισμός του πώς έχει γίνει το μπάσκετ. Έχουν βάλει 85 παίρνει την μπάλα, το πεντάρι 2-10, σουτάρει τρίποντο, πηδάει στο επιθετικό rebound. Ο playmaker, ο Μπλέτσο, παίρνει το επιθετικό rebound και βάζει καλάθι. Ωραία, αυτό είναι το σύγχρονο μπάσκετ, αυτό είναι. Τελειώσαμε. Έτσι, εκεί έχει πάει. Λοιπόν. Κλείσαμε, Νίκο Παπαδόπουλε. Και 58. Θα αποχωρήσουμε, κύριε Θωμαίδη. Και εμείς. Λοιπόν, ακολουθεί η Ζούγκλα με τον Γιώργο. Εγώ πότε Ζαγόρα. Θα μιλήσω, ένα χρόνο περιμένω. Να. Λοιπόν, Γιώργος Ζαγόρας ακολουθεί και εδώ στη Ζούγκλα. Ξεκινάει σε λίγο, τελειώνει αξιμέρωτα. Εμείς λοιπόν θα είμαστε εδώ την Τρίτη. Ναι. Έτσι, σωστά. Βεβαίως. Θα είμαστε εδώ όλοι. Όλοι. Με το καλό Θεού και επιτρέπεται. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια ό,τι κάνετε. Καλή φίλη. Γεια σας.